Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε παιδιά, πώς είστε? Πώς περνάτε? Περιμένω να μαζευτούμε. Να κάνουμε το άνοιγμα. Να δούμε τι γίνεται. Γεια σου Μερούλα, καλησπέρα. Πώς περνάτε ρε παιδιά? Μέρη, πώς με ακούς? Είναι κανονική η ροή? Γιατί κάτι έτσι με το ίντερνετ λίγο παίζει εδώ. Το τσάι. Γεια σου Ρούλα, καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα σε όλους. Πώς περνάτε οι ζέστες, τι γίνεται? Γεια σου Στεφανία, Ευαγγελία. Γεια σου Βάσο, Ελενάκη. Καλά, είμαι λίγο ταλαιμό, οκ. Εντάξει, κρύα, ζεστά, χαμός γίνεται. Γεια σου Άρτα, Πινελόπη, Βάσο, σε χαιρέτησα. Σε χαιρέτησα. Γεια σου Δημήτρη, Αλέξανδρα, καλησπέρα. Ροζ, καλησπέρα. Υπτάμενε, Αναστασία, Ιωάννα. Ζέστη, ναι, Ρούλα. Γεωργία, καλησπέρα. Εύη, Δέσποινα, Τσίου, καλησπέρα. Δέσποινα, Φώτη, Μαράκι, Βάσο, Ξένια, υπερβολική, καλά, γεια σου Κλέρι, Προύνα, καλησπέρα. Χριστίνα, Λεωνίδα, γεια σου ρε Μάτζικ. Κάτια, Θεοδώρα, Λίνα, καλησπέρα. Τι λες, είδες όνειρο ότι κρατούσες αγόρι μικρό στην αγκαλιά σου και είδες ότι ο μπούφος δεν σε μιλούσε? Το έχεις λίγο βάρος αυτό, γι' αυτό. Έχεις βάρος για αυτόν τον άνθρωπο. Γεια σου Παναγιώτα, μορφούλα. Τίνα, καλησπέρα. Μάρθα, Μαριλού, Ράνια, ζεστές, Μαράκι. Λοιπόν, για να δω λίγο τον τίτλο. Περίμενε λίγο να τον δω τον τίτλο, τρομάρα μου. Κάποιος λοιπόν κάνει σαν τρελός μακριά σου, τι καίγεται να σου πει τώρα. Μάλιστα. Να ρωτήσουμε, να μάθουμε. Στα κάγκελα είσαι Μαριλού. Λοιπόν, για να δω Μαράκι, καλησπέρα, Μέρη. Σας έλειψα. Λοιπόν, γεια σου Μαρία, Δώρο, καλησπέρα, Γιάννη, Νάνση. Μάλλον Νάνση, αυτό ανακαλύπτω, όπως και εγώ μαζί σας. Δεν έχεις επικοινωνία ξανά. Αχ, Αναστασία, αχ. Γεια σου Ελένη. Λοιπόν, πάμε. Ήρθαν κάποιες κάρτες από αυτές που έλεγα, θα ξεκινήσουμε. Δεν την έχω κάνει τίποτα, θα την ξεκινήσουμε μαζί λίγο, γιατί ξέρετε ότι μας ζήτησαν να κατέβουμε τις κάρτες και μαζί τις ξεκινάμε τις καινούριες. Οπότε καταλαβαίνεις ότι έχουμε λίγο δουλίτσα σήμερα, θα δώσετε ενέργεια. Γεια σου Μαράκι, Ειρηνάκη, Λίβ, Νατάσα. Και εσύ όλων, νεύρα, δεν σε αφήνει να βρεις άλλη δουλειά. Μάλιστα. Καλή αρχή. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Σιλβάνα, καλησπέρα. Πάμε να την ανακατέψουμε μαζί. Εγώ την ανακατεύω, αλλά με τη δική σας ενέργεια. Θέλω να σκέφτεστε θετικά. Θετικά. Μόνο. Κάτσε να την ανακατέψω καλά, γιατί είναι, ξέρεις, οι κάρτες στη σειρά και εμείς θέλουμε τώρα λίγο να ανακατευτεί καλά. Για πάμε να δούμε. Κάποιος λοιπόν σε σκέφτεται, κάνει σαν τρελός για σένα, θέλει να σου πει, τι θέλει να σου πει. Για να δούμε ρε παιδιά τι θα μας βγάλει. Κάποιος λοιπόν κάνει σαν τρελός για σένα, σε σκέφτεται, θέλει να σου πει. Θέλει να σου πει λοιπόν, περίμενε. Θέλει να σου πει, τι θέλει να σου πει. 7 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Κοίταξε, εδώ λέει για σένα, κάτσε γιατί, ωραία. Λέει για σένα ότι έχεις κάνει μια δουλειά
επάνω σε αυτή την κατάσταση που σε ενδιαφέρει. Αθανασία, καλησπέρα σε όλους παιδιά. Έχεις κάνει μια δουλειά και περιμένεις, δηλαδή ό,τι σπόρο ήταν να φυτέψεις, τον φύτεψες. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο παρά μόνο να περιμένεις και κάποιοι πραγματικά εδώ ίσως περιμένετε και πάρα πολύ καιρό, γιατί είπαμε τα πεντάκτηνα είναι χρόνος και πάνω. Όχι ότι δεν ισχύει και για τους υπόλοιπους που μπορεί να περιμένουν και μέρες και μήνες, ας πούμε. Αλλά δείχνει ότι εδώ περιμένεις πολύ καιρό. Και με τη βασίλισσα του νερού, που βλέπουμε εδώ, κλασικά, δεν υπάρχει άνοιγμα να μην δεν βγει αυτή η βασίλισσα. Κάνεις πάρα πολύ υπομονή για την αγάπη. Με τους 6 ράβδους που είναι αυτή η κάρτα, θέλεις να κερδίσεις, έχει πιάσει και λίγο και το εγωιστικό κομμάτι, αλλά παλεύεις κιόλας πάρα πολύ. Καινούρια τράπουλα είναι πάρα πολύ όμορφη, μαζί θα τη δούμε. Εγώ έτσι πως την παρήγγειλα την είδα, ενεργειακά με κλείδωσε πολύ ωραία και έχουν έρθει και κάποιες κύπερ και περιμένω και μία άλλη κλασική. Τέλος πάντων, λοιπόν, τώρα, εδώ υπάρχει μία κομμένη επικοινωνία, αλλά ποιο είναι το θέμα εδώ? Ότι παρακολουθείς τα social αυτού του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Βέβαια, και το άλλο άτομο, λέει, παρακολουθεί τα social σου. Μας δείχνει μία ανοριμότητα σε ό,τι αφορά την επικοινωνία, ενώ θέλει να κάνει επικοινωνία, βλέπεις ότι κρατάει το σπαθί κάτω, δηλαδή δεν το παλεύει εδώ και καιρό. Θέλει να την κάνει αυτή την επικοινωνία, λοιπόν, θέλει να πει πράγματα, αλλά περισσότερη ενέργειά του είναι ότι θα περιμένω εσένα να μου στείλεις μήνυμα. Εσύ από την άλλη, είπαμε ότι έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα με την υπομονή σου, ας πούμε, την υπομονή σου, και λες ότι δουλεύει και ένα εγωιστικό κομμάτι μέσα σου, που λες ότι όχι, αυτός πρέπει να επικοινωνήσει μαζί μου ή αυτή, αν είσαι αγόρι που ακούς. Στο μέλλον, λοιπόν, δείχνει ότι η βασίλισσα νερού έχει κάνει πολλές υποχωρήσεις στη ζωή της, έχει θυσιάσει τη ζωή της για το σπίτι της, την οικογένειά της, το σύντροφο, και δεν τα παρατάει, δηλαδή επιμένει στη συγκεκριμένη αγάπη. Για πάμε να δούμε όμως αυτός, είπαμε, γιατί αυτός μας λέει, αυτό το άτομο βασικά μας λέει ότι θέλει να σου μιλήσει. Και κάνει σαν τρελός. Σαν τρελός, ναι, αλλά με τον ακόλουθο ξυφών, στην κυριολεξία σαν τρελός, με την έννοια ότι δεν έχει λογική η σκέψη του. Είμαστε στο παρελθόν, 8 κύπελα. Μας λέει λοιπόν αυτό το άτομο ότι, sorry έτσι πως θα το πω, αλλά δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Αυτό το άτομο είναι λίγο δειλό. Μας δείχνει ότι δεν υπήρχε ισορροπία στη σχέση καθόλου στο παρελθόν και αυτό γιατί δεν έπαιρνε κάποιες αποφάσεις στη ζωή της, που εσένα ίσως σε κούραζε αυτό. Δηλαδή ήθελες κάποιον άνθρωπο πιο αποφασιστικό. Δηλαδή παίρνατε κι εσείς λίγα πράγματα από αυτόν, καταλαβες, ή από αυτήν. Δεν ήσασταν καλυμμένοι 100%. Και επίσης λέτε ότι δεν υπήρχε εδώ κάποια ισορροπία. Άρα όταν δεν υπάρχει ισορροπία σημαίνει για μένα ότι ή υπήρχε άλλο πρόσωπο στη ζωή του και δεν έπαιρνε η ζωή της και δεν έπαιρνε αποφάσεις, ή είναι ένα άτομο που εξαρτιόταν από την οικογένειά του, ίσως και οικονομικά, γιατί τα κύπελα έχουν να κάνουν και λίγο, και όσο περίεργο και να σου ακούγεται, ότι βασίζονται πολύ στην οικογένεια αυτοί οι άνθρωποι, καταλαβες, δηλαδή χρήματα οικογένειας. Είμαστε στο παρελθόν ακόμα, πάμε 6 κύπελα. Γι' αυτό το παρελθόν λοιπόν λέει ότι υπάρχει ενέργεια επανασύνδεσης. Δηλαδή από τα 8 κύπελα πάμε στα 6, που σημαίνει για μας ότι αυτό το χρονικό διάστημα αυτός ο άνθρωπος και εσύ σκέφτεστε πολύ έντονα ο ένας τον άλλον, υπτάμενε, το σκέφτεστε πάρα πολύ έντονα, έχετε μια σύνδεση και τι άλλο μας λέει? Να βλέπεις, εντάξει, είναι στην ενέργεια της, ότι δεν έχουν ανακατευτεί πάρα πολύ καλό, αλλά δεν έχει καμία σημασία αυτό, είναι μια ενέργεια και αυτό. Και με τα 5 κύπελα στεναχωριέστε και οι δύο γιατί δεν έχετε καταφέρει να είστε μαζί ακόμη. Επίσης,
Τα 5 κύπελα είναι μια κάρτα που είπαμε ότι έχουμε ακόμη ενέργεια μεταξύ μας και υπάρχει ακόμα ενέργεια για αυτήν την σχέση και μας δείχνει μετά με τον ανόητο εδώ ότι υπάρχει ακόμα ενέργεια για να κάνετε μια καινούρια αρχή. Ο ανόητος βέβαια εδώ, βλέπεις εδώ ότι κάπως σαν να ρητορεύει ένα πράγμα, σαν να θέλει να σου πει πράγματα. Λέει έφτασα στο χείλος του γκρεμού εγώ στο παρελθόν με τις βλακίες που έχω κάνει. Κάτσε να ξεθολώσει και η κάμερα. Δηλαδή αναλαμβάνει την ευθύνη ή καταλαβαίνει ότι κάπως δεν ήταν ξεκάθαρο το μυαλό του για αυτά που έχει κάνει στο παρελθόν, αλλά ο ανόητος είναι και ένας τύπος που κλείνει κύκλους, αλλά με αυτόν τον τρόπο γεμίζει και εμπειρίες. Άρα δεν βάλαμε τυχαία τον τίτλο «Κάποιος σε ψάχνει σαν τρελός». Και με την εγκράτεια εδώ, καταπληκτική κάρτα, βρίσκεται σε ένα στάδιο θεραπείας. Και αν βάλω τα κύπελα από πριν, τα κύπελα έχουν να κάνουν ότι εγώ πρέπει να θεραπεύσω κάτι που αφορά την αγάπη, άρα είχε προβλήματα με τα ζητήματα αγάπης αυτός ο άνθρωπος και έπρεπε να πάρει πολλά μαθήματα για να καταλάβει που κάνει λάθος. Ο ανόητος όταν κάνει λάθος στην αγάπη κάνει σκληρά λάθη. Άρα εδώ ή έχει μιλήσει με κάποιον ειδικό, Angel, ή χρειάζεται να μιλήσει με κάποιον ειδικό. Για πάμε να δούμε τι βγάζει. Και με τον ήλιο να ξεκαθαρίσει τι συμβαίνει μέσα του ή μέσα της για να έρθει κοντά σου. Ο ήλιος μας μιλά ξεκάθαρα για ξεκαθαρίσματα. Θέλει, όπως βλέπεις, να είναι πάνω στο άλογο, θέλει να έρθει κοντά σου, παίρνει αυτή την απόφαση και με το άρμα να κάνει κίνηση. Άρα, επειδή και το άρμα έχει να κάνει με πολύ νερό, την ενέργεια του καρκίνου και μπαίνουμε στην ενέργεια του καρκίνου τώρα σιγά σιγά, ή μπήκαμε, γενέθλιος μήνας του καρκίνου δεν είναι τώρα, έχουμε μπει, έχουμε αλλάξει νομίζω, δεν θυμάμαι και πώς του μήνος έχουμε, 25, άρα αλλάξαμε. Έχουμε λοιπόν την ενέργεια του καρκίνου που σημαίνει κίνηση, θα κάνει κινήσεις λοιπόν με τον ήλιο. Έλα εντάξει, δες τι ωραία κάρτα οι εραστές. Δες, είναι πιο στην εποχή μας αυτή η κάρτα. Δες τι όμορφη κάρτα. Θα κάνει κίνηση λοιπόν γιατί ανακαλύπτει ότι σε αγαπά. Όμως, δες το πώς κάθεται πάνω στο κεφαλάκι σου αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή δείχνει ότι και κατανοεί και εσύ βγαίνεις ήρεμη δίπλα του. Στις άλλες ταρό δείχνει ένα φίδι. Εδώ δεν το βλέπω κάπου, για να είμαι ειλικρινής, δεν το έχω δει. Έτσι, δεν το έχω δει, μήπως δεν το βλέπω κι εγώ να σου πω την αλήθεια, αλλά όχι, δεν φαίνεται μέχρι στιγμής. Δείχνει λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται απόλυτα κατασταλαγμένος σε σένα και εσύ δείχνει να ηρεμείς. Άμα θα βάλουμε τα 5 κύπελα από πάνω που είναι, εσύ έχεις δώσει, είπαμε, ευκαιρίες σε αυτόν τον άνθρωπο. Τα 6 κύπελα είναι η κίνηση που θα κάνει και με τον ήλιο ξεκαθαρίζει η θολότητα που είχε στο παρελθόν αυτό το άτομο στο μυαλό του. Δηλαδή αρχίζει και ισορροπεί και γίνεται πιο δυνατός, γιατί ο ήλιος έχει να κάνει και με τη δύναμη, ότι θα δυναμώσω εγώ κατά κάποιον τρόπο. Και όλα αυτά γίνονται, είπαμε, για αυτή την καρμική σχέση εδώ. Για να δούμε τι θέλει να σου πει. Ναι, λογικό είναι να υπάρχει πανσέλινος εδώ. Περάσαμε και μία πανσέλινο στον εγώ καιρό, που στα ταρό είναι το διαβολάκι, άρα υπήρχαν τρίτα πρόσωπα εδώ πέρα. Αλλά τι μας λέει εδώ, ότι κάποιος κάτι θα ανακαλύψει. Και ίσως το έχει ανακαλύψει ήδη. Θα σου πω ότι την περασμένη εβδομάδα υπήρχαν πολλοί άνθρωποι που μου είπαν εμένα ότι έγιναν αποκαλύψεις στη ζωή τους. Στο έχω πει κιόλας στο προηγούμενο live. Το ίδιο δείχνει και εδώ, ότι μέχρι και το Σεπτέμβριο θα υπάρχουν αποκαλύψεις σε αυτόν τον άνθρωπο σε ό,τι αφορά τα πρόσωπα και το τι έχουν κάνει για τη σχέση σας. Γι' αυτό βρέθηκε λοιπόν αυτός σε μία ανισορροπία, γιατί και το άρμα μας μιλάει για ανισορροπία, ψυχική, ψυχολογική,
Για να δούμε τι άλλο θα σου πει. Έλα Μέρη, όχι απλά ράντισε στην τράπουλα και ήλιο και αστέρι, εντάξει, καταλαβαίνεις. Με το αστέρι λοιπόν, με την εγκράτεια και με το άρμα, όχι απλά θεραπεία θα γίνει, όχι απλά θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, έχετε κάνει κι εσείς και μια ευχή εδώ πέρα. Επίσης είναι και μια κάρτα που σας έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές, να είστε στη θάλασσα και να κάνετε αυτή την κίνηση που λέω, απλά λίγο να είστε πιο μέσα. Δεν έχει σημασία. Και έτσι να είστε όπως είναι αυτή η κυρία και να έχετε τα χέρια σας με αυτήν ακριβώς την κίνηση που κάνει. Γι' αυτό σου λέω, εμένα οι κάρτες μου μιλάνε τέλος πάντων. Δεν την είχα δει αυτή την κάρτα πώς είναι όταν τις διάλεγα. Λοιπόν, με συγκλονίζει γιατί λέει αυτό ακριβώς που λέω τόσο καιρό. Να είσαι μέσα στη θάλασσα και να κάνεις αυτή την κίνηση. Τώρα ειδικά το καλοκαίρι που μπορείς να το κάνεις. Λοιπόν, εσύ με αυτόν τον τρόπο, λέει, στέλνεις την ενέργειά σου και η ενέργειά σου έρχεται πίσω, πάει και έρχεται δηλαδή. Θεραπεία, 2 κάρτες θεραπείας εδώ. Άρα και εσείς έπρεπε να θεραπεύσετε κάποιες πληγές, σίγουρα, γιατί για να δώσετε τόσες ευκαιρίες σημαίνει ότι είχατε πολλές πληγές κι εσείς από το παρελθόν. Με τα 10 κύπελα έρχεται μία ολοκλήρωση λοιπόν, έρχεται μία ολοκλήρωση σε ό,τι αφορά αυτήν την κατάσταση. Εγώ θέλω να δω τι θα σου πει όμως. Για να δούμε. Με τα 9 κύπελα είναι οι κάρτες ευχών, 3 κάρτες ευχών έχεις εδώ μέχρι στιγμής. Πω, γέμισε ο κόσμος κύπελα. Πληρώθηκε το κάρμα επίσης και τώρα αρχίζει να ξεδιπλώνει η κατάσταση, αρχίζεις να ελευθερώνεσαι σιγά σιγά ή αν το άτομο που σε ενδιαφέρει πλήρωνε το δικό του κάρμα, αρχίζει να ελευθερώνεται και αυτός ο άνθρωπος από το κάρμα του. Βλέπεις το δέντρο ζωής, βλέπεις ότι κάποιος εδώ ή εσύ ή αυτός ή και οι δυο σας τέλος πάντων θυσιαστήκατε και μάλιστα σε μία απομόνωση, δηλαδή το περνούσατε κάπως μόνοι αυτή τη θυσία και ίσως αργήσατε να καταλάβετε ότι πραγματικά πληρώνετε για πολύ κόσμο. Αλλά εδώ δείχνει ότι σιγά σιγά και οι δυο σας αρχίζετε να ελευθερώνεστε λοιπόν από αυτό το κάρμα που έχει πληρωθεί, γιατί είναι στο μέλλον, και με τον άσο των κυπέλων έχουμε καινούρια αρχή με αποκαλύψεις στην αγάπη, άρα έχουμε μήνυμα εδώ, μήνυμα επιστροφής και με την κάρτα του θανάτου, του Σκορπιού εδώ, δείχνει την αναγέννηση, δηλαδή θεραπεύεται τις πληγές, την κακία, τη ζήλια, τη μιζέρια, γιατί ο Σκορπιός έχει, είπαμε, δηλητήριο. Ήσασταν μέσα σας δηλητηριασμένοι από την Πανσέλινο, κάτι δηλητηρίασε τη σχέση αυτή. Καταλαβες, οπότε έπρεπε να θεραπεύσετε και εσάς πρώτα. Καταλαβες, σοφάκι. Άρα τι κάνουμε με την κάρτα του Σκορπιού, του θανάτου, συγγνώμη. Κλείνουμε έναν κύκλο μεγάλο. Δεν είναι μικρός κύκλος, για τους περισσότερους είναι 8 χρόνια, έτσι. Δες λίγο την κεντρική σου κάρτα που είναι η ερωτευμένη και γύρω-γύρω τι γίνεται εδώ πέρα. Γύρω-γύρω λοιπόν υπάρχει η ενέργεια ότι αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, ενώ ήθελε να είστε μαζί, κάτι τον σταματούσε και δεν έκανε κινήσεις, είπαμε, λόγω ίσως και της ανασφάλειας που είχε και της δειλίας. Επειδή μας έβγαλε πριν την οικογένεια σαν ιστορία, εδώ και τη θυσία που κάνατε εσείς δείχνει ή πληρώθηκε ένα κάρμα της οικογένειας ή είχατε οικογένεια εσείς και το άλλο άτομο χωριστές και κάπως έπρεπε να γίνει μια θεραπεία γύρω από αυτό και να πάρθουν αποφάσεις. Με το αστέρι κάποιος από τους δυο σας ήδη μπορεί να μιλάει με ψυχολόγο ή να χρειάζεται να μιλήσει. Πάντως με το αστέρι είπαμε είναι μια κάρτα καταπληκτική που μπορείς να έχεις, πρόσεξε, τη γη ολόκληρη, τα αστέρια όλα στα χέρια σου ή να μείνεις στα 5 κύπελα στην κατάθλιψη. Και αυτό το επηρεάζει η Πανσέλινος, δηλαδή κακή ενέργεια. Κακή ενέργεια. Υπήρχε μια κακή ενέργεια σε αυτή την ιστορία. Κάποιος δεν σας ήθελε να είστε μαζί. Και έρχομαι στα 7 πεντάκτηνα που είναι κεντρική κάρτα και λέω ότι πραγματικά δεν μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο και δείχνει τη μάχη που έχετε δώσει. Γιατί όταν παλεύεις με Πανσέλινο,
πραγματικά δίνεις πάρα πολύ μεγάλη μάχη. Και ο ανόητος εδώ έπρεπε να καταλάβει ότι είναι κάτι παραπάνω κάτι παραπάνω από τον εαυτό του. Δεν ήτανε μόνο τα λάθη δικά του, έχουν συμβεί και άλλα λάθη. Καταλαβες? Μάλιστα. Άρα στο άρμα έχουμε κίνηση. Ωραία. Ωραία. Περίμενε τώρα, γιατί θα ρωτήσουμε. Με τις καινούργιες τράπουλες, παρακαλώ, με την Keeper ήρθανε αρκετές, οπότε μπορώ να χρησιμοποιήσω τη μία για αυτό το άνοιγμα. Πάλι παρεούλα θα το κάνουμε, αν και για να είμαι ειλικρινής, αυτές τις έχω χρησιμοποιήσει στο TikTok, αλλά πάλι μαζί θα τις δούμε, γιατί και τα βιντεάκια που έκανα ούτε πρόλαβα να τα δω τις ενέργειές τους. Δώσ' μου λίγο ένα δευτερόλεπτο για να τις χωρίσω, μισό δευτερόλεπτο δηλαδή. Άμα το καταφέρω, καλώς. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ρωτήσουμε εδώ. Τι θα ρωτήσουμε? Έκανε λάθος με το τρίτο πρόσωπο. Λοιπόν, πάμε να δούμε στην κεντρική σας κάρτα, που είναι η κάρτα των ερωτευμένων, η σχέση σας δηλαδή, και μετά θα δούμε γύρω-γύρω τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή, σε ποια φάση είμαστε, σε ό,τι αφορά την σχέση σας, αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει, αγόρι, κορίτσι, ανθή, θέλουμε να δούμε σε ποια φάση είστε αυτή τη στιγμή στο τώρα. Εσείς οι δύο. Τι σας ενώνει? Βγαίνει ο ίδιος. Δηλαδή, μας λέει εσύ που είσαι κορίτσι ότι για μένα λέτε παιδιά, και τα αγόρια λέτε ναι, για μένα λες Μαρία. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα, θα ξεκινήσω από πριν, να δούμε με τα 6 κύπελα, εδώ που είπαμε ότι έχουμε μία επανασύνδεση 2 κάρτες, 9 κύπελα, το εύχεστε. Πάμε λοιπόν να δούμε στα 6 κύπελα τι βγαίνει για αυτή την επανασύνδεση. Θέλει λοιπόν να έρθει κοντά σου και είναι σε χιλιομετρική απόσταση για τους περισσότερους. Να είστε καλά παιδιά, σας ευχαριστώ για τις ευχές και τις κάρτες. Θέλει επίσης να σου πει ότι έκανα ανόητες πράξεις και θέλω να πιστεύω ότι έχω βάλει μυαλό. Θέλω να γίνω ένας καλός σύντροφος για σένα, και επίσης για κάποιους θα έρθει και λίγο πιο πετυχημένος, δηλαδή θα έχει πετύχει πράγματα για τον εαυτό του, ίσως χρήματα στα επαγγελματικά, και θέλει να είναι πολύ ευγενικός με σένα, άρα στο παρελθόν δείχνει ότι ήταν κάπως σαν αξεστός, ας με συγχωρέσετε για τη λέξη, αλλά ίσως στο παρελθόν δεν είχε κάποιους καλούς τρόπους απέναντί σας. Τώρα θέλει να έρθει τελείως διαφορετικός, αλλαγμένος. Γι' αυτό σου λέω ότι εμένα μου βγάζει ότι έχει μιλήσει με κάποιον άνθρωπο. Το βγάζει τελευταία πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να δούμε στα 5 κύπελα που μας λέει ότι υπάρχουν 2 κούπες ακόμα για εσάς ευλογημένες, αλλά και οι 2 περνάτε ένα είδος κατάθλιψης αυτή τη στιγμή που αφορά το παρελθόν. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Περνάτε ένα είδος κατάθλιψης λοιπόν που είστε εξασθενημένοι και οι 2. Άρα είναι και αυτός ένας λόγος που δεν γίνεται μία κίνηση αλέκο ακόμη, γιατί δεν είχε κουράγιο, είπαμε, αυτός ο άνθρωπος. Έπρεπε να φτάσει σε αυτό το σημείο, δηλαδή να δυναμώσει. Πάρα πολύ ωραία. Στο τώρα λοιπόν μας λέει με τον ήλιο και με το άρμα ότι θα κάνει κίνηση, γιατί ξεμπερδεύεται. Δες τώρα, πανσέλινος και ήλιος είναι η απάντηση όλη. Ό,τι είναι κρυφό φανερώνεται για να κάνει την κίνηση. Για να δούμε λοιπόν, είπαμε θα κάνει ένα ταξίδι λοιπόν αυτό το άτομο για να έρθει ως δώρο στη ζωή σου. Αυτό για σένα είναι ένα τεράστιο δώρο, είπαμε είναι η ευχή σου. Κάτσε να ξεθολώσει πάλι γιατί κάπως βλέπεις τι χαρά θέλει να σου δώσει. Επίσης, εδώ όταν θα σου φέρει αυτό το δώρο, ίσως έρθει με έναν ιδιαίτερο τρόπο, και αυτό το βγάζει πολύ συχνά τελευταία, με κόσμο σε μια κοινωνική εκδήλωση, να τον δεις μπροστά σου και να το έχουν συνομωτήσει αυτοί οι υπόλοιποι για να είστε μαζί ξαφνικά. Δηλαδή να πας σε ένα χορό, σε μια γιορτή και ξαφνικά να τον δεις μπροστά σου
και αυτό είναι το δώρο σου. Το άρμα λοιπόν, αυτή είναι η κίνηση. Πάμε να δούμε τι θα φανερωθεί εδώ. Πάμε να δούμε τι φανερώνεται σε αυτό το άτομο λοιπόν. Τι φανερώνεται. Όπα. Φανερώνεται κάτι που εσένα σε δικαιώνει. Επίσης, αν είχατε θέμα με δικαστήρια, θέλει να σε δικαιώσει αυτό το άτομο, γιατί εδώ μπορεί να τράβηξε και πολύ καιρό αυτή η υπόθεση. Καταλαβες? Γιατί μπορεί να είχατε δικαστήριο, ξανά δικαστήριο, ξανά δικαστήριο. Όσοι δεν είχατε, αυτός ο άνθρωπος με αυτά που θα μάθει και θα του αποκαλυφθούν, θα δικαιώσει εσένα. Πάμε να δούμε επάνω στα 8 κύπελα, γιατί αυτός ο άνθρωπος είχε αυτή τη δειλία και τι δεν τον άφηνε να κάνει κάποιες κινήσεις. Για να δούμε. Ναι, ενώ γύριζε το μυαλό στο παρελθόν, ενώ είχε τις προσδοκίες λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, βλέπεις ήταν κλεισμένο μέσα στο σπίτι του, απομονώθηκε αυτό το άτομο, δεν παίρνουμε εμείς άλκιστη τηλέφωνο, απομονώθηκε λοιπόν, είχε τάσεις μοναξιάς, είχε τάσεις φυγής, δεν μπορούσε να βρει λύσεις και έτσι σιγά σιγά κλείστηκε στον εαυτό του, εαυτό της. Έχουμε τώρα την εγκράτεια όμως που είναι, είπαμε, ενέργεια θεραπείας. Επίσης είναι και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, για όσους δεν ξέρετε, εγώ τι ονοματίζω σε αυτή την κάρτα και με το πρώτο άνοιγμα που έκανε βγήκε, γι' αυτό χαίρομαι ιδιαίτερα, γι' αυτό σου λέω ότι οι τράπουλες εμένα μου μιλάνε χωρίς να με θεωρήσεις ψώνιο, αλλά κάθε φορά που ανοίγω μια καινούρια τράπουλα, όταν υπάρχει αυτή η ενέργεια εμφανίζεται. Παναγία μου, ναι, Αλέκο. Έχουμε λοιπόν την εγκράτεια εδώ που έχεις επικαλεστεί εσύ, όποιος και τον έχει επικαλεστεί τον Αρχάγγελο εδώ να το θεραπεύσει, για να φανερωθεί η πραγματικότητα, να φανερωθεί η αλήθεια. Βλέπεις ότι, μπες λίγο, κάποιος στο παρελθόν έκρυβε την αλήθεια. Εσύ λοιπόν αυτό που παρακαλάς είναι να φανερωθεί η αλήθεια στον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει για να πάρει θέση. Γιατί λέει μπλέχτηκαν στα άτομα στην προσωπική σας ζωή που, πώς το λένε, δεν δείχναν το πραγματικό πρόσωπό τους. Άρα η εμπλοκή που υπήρχε με τα άλλα πρόσωπα ήταν λίγο περίεργη, λέει εδώ, με την Πανσέλινο σίγουρα, αλλά και με την κάρτα που μας μιλά, ας πούμε, για λάθος καρμικά. Αν μπερδεύτηκαν τρίτα ερωτικά πρόσωπα, έγινε, τονίζω, με πολύ λάθος τρόπο όλο αυτό. Μπήκανε δηλαδή ανάμεσά σας άτομα τα οποία μπήκαν με λάθος τρόπο και αυτό το λέει η κάρτα που λέει ότι δεν δείξαν το πραγματικό τους πρόσωπο. Πάμε να δούμε λοιπόν στον ήλιο που έχουμε το ξεκαθάρισμα, το να φανερωθούν όλα. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Ναι. Μου απαντάει 2 φορές το ίδιο σχεδόν. Έχουμε τη δικαίωση και με αυτά που θα ξεκαθαρίσουν θα μπουν όλα στη θέση τους για όλο τον κόσμο που μπλέχτηκε ανάμεσά σας και λένε τρίχιασα πραγματικά και έρχεται η ώρα να σου δώσει αυτός ο άνθρωπος την αξία σου, κάτι που στο παρελθόν δεν έκανε και το ότι δεν σου έδινε αξία το έκανε και μπροστά σε κόσμο. Τώρα λοιπόν εσύ με τον ήλιο έρχεται η ζωή σου στην σειρά εκεί που πρέπει να έρθει και να πάρεις τη θέση που σου αξίζει σε αυτή την κοινωνία που ζούσατε μαζί, που εδώ πολύ μου βγάζει για παράνομα ζευγάρια, για να είμαι ειλικρινής, όχι μόνο βέβαια, αλλά ίσως ας πούμε κάποιοι παρεξηγήσανε το ρόλο σου, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει εδώ. Όμως εδώ δείχνει ότι με αυτά που θα αποκαλυφθούν, εσύ, αυτό είναι το ωραίο, ότι θα πάρεις τη θέση που σου αξίζει και μάλιστα αυτή την τιμή θα σου την δώσει ο ίδιος. Γιατί δεν ζητάει συγγνώμη Σουλά, γιατί δεν είναι έτοιμος ακόμη. Δεν είμαστε όλοι έτοιμοι να ζητήσουμε συγγνώμη.
Λοιπόν, πάνω στο αστέρι να δούμε τι βγαίνει. Το αστέρι είπαμε είναι μια κάρτα που εύκολα, πανεύκολα γίνονται οι ευχές σου πραγματικότητα. Θα πεις πολύ εύκολα τα λες ρε Μαρία. Ναι, είναι εύκολο. Το πιστεύω και το οραματίζομαι. Δεν το πιστεύω, κατάθλιψη. Έτσι. Για πάμε να δούμε πάνω στο αστέρι. Πήρατε τα μαθήματά σας εσείς? Εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Αν πήρατε τα μαθήματά σας. Βλέπεις ότι έχετε μία κάρτα και οι δύο ίδια. Γυρίζετε το μυαλό σας στο παρελθόν, έχετε πάρει το μάθημά σας, ξέρετε ότι θα έρθει αυτό το άτομο, το περιμένετε και εσείς ίσως είχατε κλειστεί στον εαυτό σας, όμως συνεχίζετε να έχετε την προσδοκία, άρα το μάθημά σας που όποιο και να ήταν, εδώ δείχνει ότι το πήρατε και είναι θέμα χρόνου να συμβούν τα γεγονότα, η ευχή σας. Περιμένετε λοιπόν την ευχή σας να γίνει πραγματικότητα και είναι θέμα χρόνου να συμβεί. Πάμε λοιπόν στα 10 κύπελα που είναι η ολοκλήρωση. Έρχεται μια ολοκλήρωση σε εσάς και τις οικογένειές σας και εδώ δείχνει ότι θα πάρετε την θέση σας, μια θέση που κατήχε πριν από σας μια άλλη γυναίκα όμως. Είναι η μαμά. Είναι μια γυναίκα που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Εδώ περισσότερο θα σου πω είναι η μαμά, η αδερφή, ένα πρόσωπο μέσα από το σπίτι αυτού του ανθρώπου τέλος πάντων. Είναι σαν να πάρεις τα σκύπτρα από αυτήν τη γυναίκα, να ολοκληρωθεί δική σας σχέση τέλος πάντων και να φύγει αυτό το άτομο μέσα από το σπίτι αυτό που είχε εδραιωθεί και καλά το ευχαριστιόταν εντωμεταξύ. Και με τα 9 κύπελα θα κουραστεί σήμερα να ακούς για κάρτες ευχών, γιατί μου έβγαλες πάρα πολλές κάρτες. Άρα, πω τι ωραία μας απαντούν οι κάρτες που μας μιλάνε για ευχές, αστέρια, ήλιους εδώ. Έβγαλε μόνο θετική ενέργεια λοιπόν. Άρα, είναι στο δικό μας mood και οι μεν και οι μεν κάρτες. Για να δούμε λοιπόν πάνω στις ευχές σου. Τι βγαίνει, ποια είναι η ευχή σου? Να φανερωθεί ο κλέφτης. Λοιπόν, συγγνώμη, θα γίνει ένα ταξίδι λοιπόν, που αυτό το ταξίδι είναι το δώρο σου, έρχεται ο κλέφτης πίσω, αλλά εσύ το έχεις κάνει ευχή να φανερωθεί ποιος είναι όμως ο πραγματικός κλέφτης εδώ. Αυτός εδώ, ο δικός μας τώρα, αυτός που περιμένουμε, μας λέει ότι εγώ τώρα πώς να παρουσιαστώ και να σου πω ότι έχω κλέψει κάτι από σένα. Ντρέπεται ο κλέφτης, έτσι δεν είναι? Απ' την άλλη είπαμε ότι κάτι τον έπνιγε κιόλας. Άρα εδώ για κάποιους δείχνει, πώς το λένε, ότι δεν είχε καλά οικονομικά αυτό το άτομο και πνιγότανε. Γι' αυτό μας έβγαλε ότι εδώ έχει κάνει μια προσπάθεια και θα τον βρεις σε καλύτερη οικονομική κατάσταση. Στον κρεμασμένο πάνω είπαμε ότι έχετε πληρώσει κάρμα εδώ για 10 γενιές. Μαντό, για να δούμε εδώ, ξεχρεώθηκε. Όχι απλά ξεχρεώθηκε, αλλά θα σου πω κάτι εδώ. Θα έχεις και απίστευτη τύχη, γιατί σου είχε κλαπεί και η τύχη και στα οικονομικά σου εδώ. Και τα οικονομικά σου δεν πήγαιναν καλά στο παρελθόν. Και τώρα, μέσω αυτής της πληρωμής, είναι σαν να σου γυρίζει μία τύχη που είχε σταματήσει η ροή της τύχης. Και τώρα ξαφνικά, από το πουθενά θα αρχίσει να κινείται. Εν τω μεταξύ, δεν έχει να κάνει μόνο με τα χρήματα εδώ, έχει να κάνει και με αυτό που ρωτήσαμε, ότι τι θα γίνει αν πληρώθηκε. Βεβαίως και πληρώθηκε και έχεις να πάρεις από το σύμπαν, όπως βλέπεις, πλουσιοπάροχα δώρα. Ο άσος των κυπέλων είναι φυσικά ο άσος στην αγάπη, μας μιλά για γάμους εδώ, επικοινωνίες, μηνύματα, πηγενέλα για την αγάπη φυσικά. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ναι, είναι αυτό που σου έχω πει πολλές φορές, ότι έχει σκεφτεί πάρα πολλές φορές στο παρελθόν να σου στείλει μήνυμα αυτός ο άνθρωπος, γιατί σε σκέφτεται συνέχεια, είτε είναι στη δουλειά, στο σπίτι, οπουδήποτε και αν είναι, ειδικά στον επαγγελματικό του χώρο. Και εδώ την ώρα που είναι στη δουλειά ειδικά σκέφτεται και μάλλον έχετε και, όπως σου είπα λίγο πριν, και χιλιομετρική απόσταση, ίσως είναι και σε άλλη ήπειρο το άτομο που σε ενδιαφέρει. Πάλι μας δείχνει το ρολόι το χρόνο
γιατί και γι' αυτό το άτομο ο χρόνος περνάει πια και έχει μία λαχτάρα εδώ. Η σκέψη θα σου πει λοιπόν ότι εγώ πάντα σε σκεφτόμουν και ποτέ δεν μου έφυγε ο έρωτας για σένα. Και εδώ είναι η κάρτα που θα μας πει εάν θα δώσεις ευκαιρία στην αγάπη, δηλαδή αν θα ξανανοίξετε έναν κύκλο μαζί μεταξύ σας. Για πάμε να δούμε. Θα το πάρεις λοιπόν αυτό το μήνυμα εσύ, βλέπεις, δες τη χαρά που κάνεις. Πω, δες τι ωραία κάρτα. Άμα ξεθολώς, δες εδώ. Αυτό το μήνυμα λοιπόν που σκεφτόταν αυτός ο άνθρωπος να σου στείλει εδώ και τόσο καιρό, εσύ το λαμβάνεις. Την απάντηση φυσικά θα τη δώσεις εσύ. Βέβαια εδώ σε βλέπουμε πάρα πολύ χαρούμενοι και δείχνει ότι... Δείχνει λοιπόν ότι εδώ πλέον αυτός ο άνθρωπος και έχει οριμάσει και έχει και κάποιον που θέλει να βοηθήσει τη σχέση σας. Ίσως είναι για κάποιους ο αδερφός, ο πατέρας όπως σου είπα πριν. Και μας εμφανίζεται στο τέλος ο ίδιος που λέει στην κεντρική σου κάρτα αυτό που σου είπα και πριν, ότι για μένα λέτε ρε παιδιά. Καταλαβες? Λοιπόν, φανερώνεται οτιδήποτε ήταν κρυφό σε λάθος χρόνο, άρα ίσως έχετε βρεθεί σε λάθος χρόνο στο παρελθόν, έχετε ακόμα προσδοκίες και παρόλο ότι πέρασε αρκετός καιρός εσείς, είναι σαν να νιώθετε, γι' αυτό φτάσατε στο παράθυρο, ότι κάτι έρχεται και σαν να το νιώθετε αυτό το άτομο πολύ κοντά σας. Και αυτό που λαμβάνετε σαν πρώτη πληροφορία είναι ο άσος των κυπέλων. Δες τι ωραία που σου κάτσαν οι κάρτες ρε παιδί μου. Δες εδώ. Ο άσος των κυπέλων, αυτό το περιβόητο μήνυμα για να σου πει τις σκέψεις του που οι σκέψεις του έχουν να κάνουν ότι εγώ δεν σταμάτησα να σε σκέφτομαι και να είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Η χαρά σου είναι ανεπανάληπτη. Την ιστορία, την υπόλοιπη μπορεί να μας τη βγάλει σε ένα άλλο άνοιγμα παρακάτω, αλλά προς το παρόν μας αφήνει στο μήνυμα. Καταπληκτικό. Κάτσε να κλείσω λίγο και τον ήχο, γιατί θα μας πάρει τα αυτιά. Λοιπόν, μαζεύουμε αυτό το άνοιγμα. Ούτως ή άλλως έχουμε να τις μάθουμε μαζί τις κάρτες και οι δυο μας, εγώ και εσείς δηλαδή, οι δυο μας τέλος πάντων. Βγήκε ένα πολύ μικρό μέρος από τις κάρτες, δεν πειράζει, θα βγαίνουν διάφορες ιστορίες εδώ, όπως ξέρεις. Σήμερα βγήκε αυτή η ιστορία, αλλά εγώ, όπως σου είπα και πριν, μου αρέσει που βγήκε η κίνηση, μου αρέσει που βγήκε ο ήλιος, ότι έρχονται πολύ καλά πράγματα στη ζωή σου στα οικονομικά. Μιλάμε πάντα για την καρμική σχέση, το άλλο σας μισό, που όπως βλέπεις ξανά θα σου δείξω αυτή την υπέροχη κάρτα, ότι νιώθετε μία ασφάλεια και αυτό το άτομο νιώθει ότι εσύ είσαι τελικά αυτό το άλλο του μισό, το περιβόητο. Περίμενε. Αχ, Παναγία μου, κάτσε. Αχ, μου άρεσαν πάρα πολύ. Σου λέω, δεν τις έχω δει καθόλου. Και στα βίντεο δεν τις έψαξα, τις ανακάτεψα και έβγαλα ό,τι βγήκε. Δηλαδή δεν τις ξέρω τις κάρτες. Δεν τις έχω δει, αυτό εννοώ. Λοιπόν, πάμε. Πολύ ωραία ενέργεια. Πάμε τώρα σε άλλη κύπερ που θα κάνουμε το αγόρι και το κορίτσι μαζί. Λοιπόν, το αγόρι και το κορίτσι, δύο κύπερ, γιατί ξέρεις, μ' αρέσουν οι κύπερ, λένε την ιστορία ρε παιδί μου. Πάμε λοιπόν να δούμε το αγόρι τι γίνεται. Στο αγόρι θα βάλουμε αυτή την τράπουλα. Περίμενε, γιατί είναι λίγο ιδιαίτερες κάρτες αυτές, ιδιαίτερες τράπουλες. Εδώ. Και πάμε και στο κορίτσι, που θα είναι αυτή η κάρτα που μας δείχνει και τον χρόνο, όπως βλέπεις σήμερα με το χρόνο. Μας δείχνει λοιπόν το χρόνο, ότι το κορίτσι περιμένει, ιδιαίτερα το κορίτσι περιμένει εδώ και καιρό να αλλάξει κάτι στη ζωή του. Τα κορίτσια λοιπόν και τα αγόρια. Δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο να πιω λίγο τσαγάκι.
Σας είπα ότι ειδικά στις καινούριες τράπουλες θέλω την καλή σας ενέργεια, την καλή σας σκέψη. Σας είπα ότι όταν μιλάμε, ας πούμε, για το αγόρι, θα πρέπει να σκέφτεστε εσείς τι θέλετε από αυτό το άτομο, έτσι. Και όταν μιλάμε για το κορίτσι, θα πρέπει να σκέφτεστε εσείς τι θέλετε να πείτε σε αυτό το άτομο. Έχω βάλει λεμόνι στο τσάι και ξυνίστηκα. Πάμε λοιπόν να δούμε το αγόρι που βρίσκεται, τι κάνει, τι θέλει να σου πει. Για πάμε. Πού βρίσκεται το αγόρι, τι κάνει, τι θέλει να σου πει, ποια ενέργεια σας ενώνει σήμερα. Για να δούμε. Περίμενε. Φαντάσου, ακόμα και την κάρτα μέσα δεν έχω βγάλει, που είναι το χώρισμα. Φαντάσου. Λοιπόν, ποια είναι η ενέργεια του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, τι θέλει να σου πει. Για να δούμε. Τι θέλει να σου πει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Μάλιστα. Μαμάκιας μας βγαίνει λίγο. Κλασική περίπτωση αγοριού. Εσύ λέει, πρόσεξε τώρα, έχεις κάνει και εσύ ένα λάθος εδώ. Εντάξει. Δηλαδή ότι και εσύ μπορεί να αφέθηκες και να το παίξες λίγο μαμά απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο και να μου το χάσες ως γυναίκα εδώ πέρα. Για σκέψου το λίγο αυτό. Γενικά όμως αυτός ο άνθρωπος είναι λίγο παραδοσιακός. Δεν ξέρω αν φοράει στολή, δεν ξέρω αν είστε γιατροί, δεν ξέρω. Αν έχει κάποιο μετάλλιο επάνω του, να έχει κάποιο πρωταθλητισμό, τέλος πάντων. Ναι. Κοίταξε, εδώ εσείς δείχνει, μάλλον όχι, αλλιώς θα στο πω αλλιώς. Εδώ δείχνει ότι αυτό το άτομο άρχισε να πιστεύει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά στη ζωή του λόγω κακών ενεργειών, γιατί του πήγαιναν όλα στραβά. Ίσως αρρώστενε πολύ εύκολα. Ίσως του συνέβαινε το ένα στραβό πάνω στο άλλο στη δουλειά του. Εκτός αν σου είπαν είναι τα επαγγέλματά σας αυτά. Μπορεί να είσαι και μαγείρισα εσύ επίσης, πέρα από το ότι να ασχολείστε με ιατρική, νοσηλεία και όλα αυτά, ή έκανε πρωταθλητισμό αυτό το αγόρι, ξαναλέω, ή έχει κάποιο παράσημο στην κυριολεξία. Δεν είναι περίεργο να έχει κάποιο παράσημο. Ή τέλος πάντων κάπου να έχει διακριθεί ή να θέλει να διακρίνεται σε όλα. Εντάξει, δηλαδή θα μπορούσε πραγματικά να θέλει να έχει έναν εγωισμό, να θέλει να πετύχει πάρα πολλά πράγματα, να έχει υψηλή θέση στην εργασία του, πάρα πολλά τέτοια. Άρα, εάν συνδέσω αυτές τις δύο κάρτες, εδώ αυτή η μητέρα, ας πούμε, να δείχνει ότι καμάρωνε το παιδί της για αυτά που κέρδισε και αυτός, πώς το λένε, καμάρωνε για αυτά που πρόσφερε η μητέρα του. Γιατί δείχνει εδώ ότι μπορεί να τον μεγάλωσε μόνο η μητέρα και να του παρήχε όσα περισσότερα καλά μπορούσε, που αυτό αυτόματα την κάνει να είναι πιο αγχωμένη στο γιο και πιο επάνω του. Κατάλαβες. Στο τώρα λοιπόν μας δείχνει ότι ή εσύ πέρασες μία ασθένεια και το έμαθε, ή τέλος πάντων αυτός περνάει μία ασθένεια και θα το μάθεις εσύ. Όμως αυτό που βλέπουμε σαν κύρια ενέργεια εδώ είναι ότι ένας από τους δυο σας προσεύχεται, επειδή όμως μιλάω για το αγόρι, όσο εντύπωση και να σου κάνει, αυτό το αγόρι προσεύχεται για την σχέση σας. Εντάξει, για πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Όλο χρώμα και χαρά οι κάρτες, τι ωραία. Μ' αρέσουν τα χρώματα, πάρα πολύ ωραία. Λίγο μπορεί να σε μπερδεύει αυτό, θα τη συνηθίσεις βέβαια. Λοιπόν, πάμε. Κυρίαρχη μία γυναίκα στη ζωή του. Στο τώρα τι κάνει αυτός ο άνθρωπος? Δουλεύει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Δεν ξέρω, βλέπεις τα στοιχεία, θα τα βλέπεις και λίγο εσύ. Μπορεί να δουλεύει κάτι με μέταλλα, να δουλεύει στο ΝΟΣΕ, να είναι μηχανικός. Λοιπόν, δουλεύει, είναι καλός λέει στη συνεργασία. Είναι καλός λέει στη συνεργασία αυτός ο άνθρωπος. Επίσης, ξέρεις, λίγο οι άλλοι μπορεί να τον κοροϊδεύουν σε εισαγωγικά γιατί δουλεύει παραπάνω από όσο χρειάζεται. Δηλαδή είναι δουλευταράς που λέμε. Και δείχνει ότι ταλαιπωρείται γιατί θέλει, πώς το λένε,
Θέλει να πετύχει πράγματα. Αφού είναι με άλλη, πάνω σε τι θέλεις να σου απαντήσω κάτι, αφού είναι με άλλη, το ξέρουμε ότι για τους περισσότερους ο χωρισμός έχει γίνει γιατί είναι με άλλη. Εμείς κοιτάμε αν μπορείτε να είστε μαζί. Εμπόδιο από τη δική του πλευρά είναι ότι περιμένετε έχει περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και προφανώς εδώ έχει κάποιες σκέψεις γι' αυτό, γιατί ίσως περίμενε, είπαμε και μήνυμα και αυτός δικό σου. Εμείς είπαμε τα κορίτσια δεν στέλνουμε, κάτω από ιδιαίτερες ενέργειες στέλνουμε εμείς. Τέλος πάντων, εμπόδιο από τη δική του πλευρά είναι το πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί. Κάτι λοιπόν φοβάται, γιατί αν έχει να σε στείλει μήνυμα κανένα χρόνο, 2 χρόνια, δεν θα είναι αυτό εμπόδιο. Λογικό. Πάμε λοιπόν να δούμε στο παρελθόν τι έχει συμβεί. Κάτσε, περίμενε να μπορέσω να βγάλω την κάρτα. Στο παρελθόν πήρατε διαζύγιο κάποιοι, εκτός αν είναι δικαστικός αυτός ο άνθρωπος, νομική ή να δουλεύει στο κράτος. Εδώ έγινε μια αδικία επίσης ή ήσουν ή είναι παντρεμένος και έπρεπε να πάρετε κάποιος διαζύγιο. Γενικά δείχνει μια δίκη, μια δικαίωση που θέλει αυτός ο άνθρωπος, θέλει να δικαιωθεί σε κάτι, να ξέρεις. Εκτός αν είχε προβλήματα με κάποιο διαζύγιο και είχε πολλές δικαστικές διαμάχες και αυτό εσάς σας είχε κουράσει ή να μην πιστεύατε ότι θα πάρει διαζύγιο. Γενικά είναι μια τέτοια ενέργεια, μιας αδικίας θα πω εγώ εδώ, που για να μην είστε μαζί φαντάζομαι ότι αδικήθηκε ένας από τους δυο σας εδώ ή και οι δυο σας. Αμέσως παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα, νάτι και η πλούσια κυρία, εδώ κάποιος έκανε γνωριμία με μια γυναίκα η οποία ή είναι πλούσια στην κυριολεξία ή κυνηγάει τα πλούτη ή δείχνει ότι είναι πλούσια. Άμα θα δεις όμως κάτι έτσι πίσω λίγο έτσι το background, δείχνει μια θολή κατάσταση. Αυτή εμένα περισσότερο μου δείχνει ότι ναι, μπορεί να είναι δώρα επαγγελματικά φυσικά, ό,τι έχει να κάνει με δικαστήριο. Αυτή η γυναίκα δείχνει τον πλούτο ότι τον κυνηγάει και δεν είναι ξεκάθαρη η θέση της. Δηλαδή έχει ένα θολό background πίσω, δεν μας δείχνει την ιστορία της. Εφετζού, ακριβώς Μέρη. Κάπως δηλαδή τον μάγεψε, δεν ξέρω, με την καλή έννοια, με την κακή έννοια, όπως θέλεις πες το. Εδώ δείχνει ότι είναι πλούσια, αλλά δεν ξέρουμε αν είναι πραγματικά πλούσια αυτή. Θα πρέπει να δούμε, άμα τη βάζαμε κάτω αυτή την τράπουλα και την ανοίγαμε και βγάζαμε κάρτα δίπλα της, θα βλέπαμε αν ήταν πραγματική ή όχι. Ενώ τώρα εγώ δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό, απλά βλέπω μία θολή κατάσταση και αυτός κάπως σαγηνεύτηκε, μαγεύτηκε. Όποια λέξη θέλεις εσύ χρησιμοποιείς εδώ, γιατί εσύ είπαμε ξέρεις τη δική σου ιστορία. Στο τώρα. Αυτό το άτομο λέει ότι, γιατί είναι η κάρτα αυτή που μας δείχνει την τράπουλα στην ουσία, λέει ότι εγώ τα έχω κάνει λίγο μαντάρα στη ζωή μου και ότι ψάχνω να βρω τη ζωή μου ακόμα. Δηλαδή είναι μία ενέργεια απογοήτευσης με τούτα και με τα άλλα, ειδικά αν πήρατε διαζύγιο εσείς και είναι αιτία αυτή η γυναίκα, δηλαδή μάλλον αδειάστηκε λίγο από αυτήν την κυρία εδώ, άλλα περίμενε, άλλα συνάντησε, άλλα είδε, θα σε γελάσω. Πάντως και στο πρώτο άνοιγμα μας το έβγαλε κάπως έτσι, ότι δεν περίμενε, αυτά που περίμενε δεν τα βρήκε. Και κάπως λίγο έχει την ενέργεια του ανόητου σε εισαγωγικά, ότι θέλω να κάνω μια καινούρια αρχή στη ζωή μου, κατάλαβες. Λοιπόν, πάμε άμεσο μέλλον για αυτόν. Ναι, κοίταξε. Είναι η κάρτα που μας μιλά για το μέλλον. Θέλει στο μέλλον του αυτού το άτομο να κάνει πράγματα πιο σταθερά. Βέβαια είναι και η κάρτα που μας δείχνει και την ελπίδα για τη σχέση σας. Εσύ βλέπεις ότι είσαι πάνω στην άγκυρα, είσαι η άγκυρα της ζωής του, να σου το πω έτσι. Είσαι το μέλλον αυτού του ανθρώπου και σαν να δείχνει, γιατί βγήκες στα δικά του χαρτιά, ότι το καταλαβαίνει. Και βλέπεις εδώ ένα
κρουαζιόπλιο να πω, όπως θες πες το, να θέλει να έρθει αυτό το άτομο σε σένα, να έρθει στην ελπίδα του, όπως λες Μέρη πολύ σωστά, να έρθει στο μέλλον. Ενώ εσείς έχετε θυσιαστεί, ξαναλέω, για αυτήν εδώ την κυρία. Πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας? Θέλει να σου στείλει το μήνυμα. Θυμάσαι στο πρώτο άνοιγμα το μήνυμα? Βλέπεις πόσο θα χαρείς, πόσο ηρεμεί το πρόσωπό σου, τέλος πάντων. Θέλει να σου στείλει μήνυμα και ξέρει ότι θα χαρείς. Το ξέρει, το έχει κάνει εικόνα. Αυτό σε φαντάζεται έτσι. Αυτό το άτομο εσένα σε φαντάζεται έτσι. Άρα είσαι γι' αυτόν μία ήρεμη δύναμη. Κάτι τελείως διαφορετικό. Δες αυτή πώς είναι και δες εσύ πώς είσαι. Δηλαδή, εντάξει, κάποια στιγμή έχει να κάνει και με τα τσιτώματα και όλα αυτά που, καλό είναι να προσέχουμε τον εαυτό μας, αλλά εσύ είσαι πιο πολύ της φυσικής ομορφιάς. Σου είπα, και αυτό το άτομο είναι παραδοσιακό, αλλά και εσύ εδώ μου βγαίνεις πιο παραδοσιακή, πιο γλυκιά να πω, πιο. Αυτή εδώ θέλει να περνάει καλά. Αυτός εδώ, προφανώς εδώ, έτσι πως τον κόβω, γιατί βλέπω γύρω του όλες τις κάρτες, έχει ανακατέψει τόσο πολύ τη ζωή του, που τα έχει κάνει μαντάρα και θέλει τώρα να κόψει τα χαρτιά από την αρχή για να χτίσει, είπαμε, την ιστορία του από την αρχή. Στο περιβάλλον του τι γίνεται? Στο περιβάλλον του εδώ δείχνει ότι ζητάει μία βοήθεια από κάποιον άνθρωπο, ο οποίος είναι πιο λογικός, να πω. Θα σου μιλήσω για ψυχολόγο, αλλά εντάξει μπορεί να ακούγεται λίγο κοινότυπο, αλλά ζητάει μία πιο σοβαρή σκέψη, θέλει κάποια ενέργεια από κάποιο σοβαρό άτομο. Και αυτό το άτομο δείχνει ότι θέλει, θέλει να το βοηθήσει το δικό σου, που καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Μια συμβουλή, κάτι θέλει εδώ πέρα και του τη δίνει ένας άνθρωπος μέσα από το περιβάλλον του, ξαναλέω, για να του πει ότι το άτομο αυτό που είχες στη ζωή σου είναι το λάθος πρόσωπο. Δηλαδή, τον ξεκαθαρίζει το μυαλό ότι όλο αυτό που έγινε ήταν λάθος για σένα. Πήρες ένα δρόμο που ήταν λάθος. Εδώ επίσης μπορεί να δείχνει, γιατί αυτή είπαμε κυνηγάει τα λεφτά, ότι αυτός είχε δική του δουλειά με προσωπικό και τέτοια, και ο δικός μας εδώ δεν έβλεπε δεν έβλεπε την πραγματική πλευρά αυτής της κυρίας. Άρα λοιπόν βλέπουμε μέσα στις κάρτες ότι τα ψάχνει, μέσα στην κάρτα, μα θα δεις τις πληροφορίες λίγο, βλέπεις δείχνει ότι το ψάχνει περισσότερο, ανακαλύπτει πράγματα, γιατί έχει κάνει για αυτήν αρκετά πράγματα, η αλήθεια είναι, αλλά όλη η κάρτα μας μιλά για την ανακάλυψη. Μας μιλά λοιπόν για μία ανακάλυψη, ότι αυτό το άτομο δεν κάνει για μένα και προφανώς εδώ λίγο ταράζεται με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες αυτού του ανθρώπου. Είναι η ανοριμότητά του, περισσότερο αυτό μου βγάζει, την ανοριμότητά του, πόσο ανώριμος είμαι. Ή τέλος πάντων είπαμε ότι υπάρχει ένα παιδί εδώ για κάποιους που μπορεί να υπάρχει και εμπόδιο ενός παιδιού, αλλά σου λέω, επειδή δεν μου το έβγαλε πριν αυτή την ιστορία, θα σου πω ότι περισσότερο μας λέει ότι φοβάται γιατί έκανε πολύ καιρό να οριμάσει, βλέπεις. Έκανε πάρα πολύ καιρό να καταλάβει τα λάθη. Και αυτό ίσως τον τρόμαξε, γιατί εδώ κάτι έχει χάσει, κάτι σε έχει αδικήσει εδώ. Μην ξεχνάς ότι εσύ είσαι το μόνο σταθερό πράγμα στη ζωή του. Όχι πράγμα, ο μόνος σταθερός άνθρωπος είσαι εσύ. Δες λίγο πώς τρελαίνεται όταν το ανακαλύπτει αυτό, ότι σε αδίκησε. Δες ότι ανακαλύπτει ότι όση δουλειά και αν έκανε στη ζωή του μπορεί να τα έχασε όλα για αυτήν εδώ την κυρία, που αυτή η κάρτα σου λέω είναι η αρχή της κάρτας. Κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει μέσα, αλλά είναι μέσα για κάποιο λόγο. Για μένα, έτσι πως ανακατεύτηκαν οι κάρτες. Εδώ λοιπόν θέλει να κάνει μια καινούρια στηλεία αρχή, να ανακατέψει ξανά την τράπουλα για σένα όμως και να οριμάσει. Και εσύ να πάρεις το μήνυμα να χαρείς, είπαμε είναι δεύτερη φορά που μας το λέει αυτό,
Πάμε να απαντήσετε τα κορίτσια, την τελευταία κάρτα δεν την ανοίγω. Και πάμε, έλα οργανωθείτε, γιατί και αυτή καινούρια είναι, παιδιά, έτσι. Πάμε να οργανωθείτε λοιπόν, να δούμε τι απαντάτε εσείς. Ακριβώς, Αριστάτο, όπως το λες. Από την αρχή, καινούριο ξεκίνημα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι απαντάτε τα κορίτσια. Σας θέλω ενέργεια εδώ, έτσι. Άντε να δω. Άντε να δω τι θα βγάλετε. Για πάμε. Πάμε να δούμε τι θα απαντήσετε εσείς, τα κορίτσια. Πάνω σε αυτά που ακούσατε, ή δεν σας τέριαξαν ή δεν σας τέριαξαν σαν ιστορία, εσείς θα απευθυνθείτε στο άτομο που σας ενδιαφέρει. Όπα, γλωσσοκοπάνες. Λοιπόν, και εσείς στην ίδια φάση είστε. Και εσείς θέλετε, βλέπεις, και εσείς εδώ έχει να κάνει με την ενέργεια, όπως και αυτό το αγόρι που υπάρχουν κάρτες μέσα που μας δείχνει ποια τράπουλα είναι κτλ. Εντάξει, δεν πειράζει, είστε κι εσείς όμως ακριβώς την ίδια ενέργεια. Να πιάσετε την τράπουλα από την αρχή. Σαν πώς πιάνουμε εμείς σήμερα τις τράπουλες αυτές από την αρχή. Να σου πει εδώ ότι έχεις οριμάσει, μην κοιτάς που είναι αντρική ενέργεια, δεν έχει καμία σημασία, γιατί πολλά κορίτσια από εσάς έχετε αντρική ψυχή, καρδιά και παλεύετε σαν αγόρια. Δεν είναι κακό αυτό, εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε τα κορίτσια τι απαντάτε. Μ' αρέσει που βρεθήκατε ακριβώς την ίδια ενέργεια, να πιάσετε την τράπουλα από την αρχή. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια μου βγάζετε. Βλέπεις ότι η δικαίωση θα έρθει και μάλιστα μέσα από δικαστήριο να πω, σε κάτι που θα δει κόσμος θα πω. Μία τύχη λοιπόν γυρίζει απίστευτη στη ζωή σας. Όχι, θα στη δείξω αυτή την κάρτα, γιατί τώρα τι χρειαζόμαστε να τη δούμε. Περίμενε. Μια απίστευτη τύχη, βλέπω ότι κρατάς εδώ κάτι σαν μήνυμα, απίστευτη τύχη στα χρήματα, δες μια χαρά, μια γιορτή που έρχεται στη ζωή σου και εσύ εδώ μου μιλάς για αυτόν τον άνθρωπο ότι στο παρελθόν είπαμε ήσασταν παντρεμένοι, ό,τι έχει να κάνει με γάμο. Και επίσης για όσους θέλετε να χωρίσετε, γιατί υπάρχουν και αυτά τα άτομα, ένα γάμο για να προχωρήσετε σε μία άλλη κατάσταση, λέει, εκεί που πηγαίναν όλα στάσιμα και ήσασταν λίγο για τον κόσμο παντρεμένοι, τώρα μία απίστευτη τύχη, κάπως γυρίζουν τα πράγματα λοιπόν και πάτε σε ένα χωρισμό ειρηνικό. Ναι, μεν μέσω δικαστηρίου, με την έννοια κάπως πρέπει να βγει αυτό το διαζύγιο, αλλά για σας γυρίζει με απίστευτη τύχη αυτή η ενέργεια. Καταλαβες? Άρα πάμε πάρα πολύ καλά. Θα τη βάλω την κάρτα ξανά μέσα, θα τις βγάλω μετά, δεν πειράζει. Αλλά δεν πειράζει που ήταν κιόλας οι κάρτες εδώ. Για να δούμε λοιπόν που ενώνεστε εσείς οι δύο. Αχ, πανέμορφη είναι παιδί μου, πανέμορφη σου λέω. Και είναι και το κόκκινο τριαντάφυλλο που σε πληροφορώ ότι τώρα εγώ το πρόσεξα. Που είναι το αγαπημένο μου. Αυτό το βαθύ κόκκινο. Είναι αυτά τα εκατόφυλλα που λέμε, που είναι τα σαν βελούδα που μυρίζουν καταπληκτικά. Αυτό μου θυμίζει αυτή η τράπουλα. Λοιπόν, πάμε στο τώρα. Τα κορίτσια είμαστε εδώ παρέα και λένε ότι βλέπεις πριν είπαμε ότι είχες εγκλωβιστεί σε ένα γάμο ή ήταν το άλλο άτομο παντρεμένο ή εσύ κτλ. Στο τώρα μας βγάζει ότι εάν είχατε φτάσει σε διαζύγιο, ότι αυτός ο άνθρωπος, αυτή η σχέση, συγγνώμη, μπορεί να ξαναενωθεί. Ένα αυτό. Δεύτερον, εδώ δείχνει ότι η σχέση αυτή έχει πολύ γερές βάσεις για να κρατηθεί και στο μέλλον, ειδικά από την πλευρά των κοριτσιών. Ένα τέτοιο νηφικό θα το βάζα άνετα όμως, γιατί είναι του στυλ μου. Θα την κρατήσω την κάρτα έτσι λίγο να την δούμε, γιατί η εικόνα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο υποσυνείδητό μας βασιλικούλα, αργοπορημένη. Πλάκα κάνω. Μπακαρά είναι και η κολόνια μου, μικρή μου δώρα, και επειδή καταλαβαίνω ότι ξέρεις, καταλαβαίνεις και το άρωμα, δεν ξέρω αν το έχεις μυρίσει, άστα να πάνε, σου μιλάω λιποθυμώ.
Τέλος πάντων, εδώ είναι η σχέση σας. Θέλετε αυτή την κατάληξη και έτσι πάμε να δούμε ποιο είναι το εμπόδιο από τη δική σας πλευρά. Εδώ λοιπόν είστε εσείς ίσως παντρεμένες και έχετε ένα παιδί και εμπόδιο είναι το παιδί σας δεν είναι ωραίο όπως ακούγεται. Εντάξει, αλλά καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν το λέω σαν εμπόδιο, κατάλαβες. Λοιπόν, παιδιά, ναι, αυτή η κολόνια όντως δεν είναι, ξέρεις, είναι μόνο και μόνο να τη μυρίσεις αξίζει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εμπόδιο λοιπόν είναι η ανοριμότητα αυτού του ανθρώπου, ναι μαράκι, καινούριες κάρτες, η ανοριμότητα αυτού του ανθρώπου ή ένα παιδί δικό του ή δικό σας ή γενικά παιδιά. Μπορεί να είναι και παραπάνω από ένα παιδί εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε παρελθόν. Αυτός ο άνθρωπος κυνηγούσε μόνο τα χρήματα στη ζωή του. Βέβαια δεν είναι κακό για ένα αγόρι, αλλά εσύ το ρίχνεις ως ευθύνη αυτό. Και άμα βάλουμε και αυτήν εδώ την κυρία που ήθελε τα χρήματα και τα κυνηγούσε ή και τα είχε κιόλας δικά της, έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο αυτός ο συνδυασμός για αυτούς τους δύο. Ή παράδειγμα μπορεί να μην χώριζε, γιατί θα μοιραζόταν τα χρήματα αυτοί οι δύο. Κατάλαβες, και αυτοί δεν θέλαν να μοιράσουν τα χρήματα, γιατί ξέρεις, άλλο είναι να έχεις 100 χιλιάρικα και άλλο 50 να μοιραστεί στη μέση. Άρα εδώ πραγματικά αυτές οι κάρτες δείχνουν, πώς το λένε, μία ενέργεια δική τους, ότι αυτό ήταν το εμπόδιό σας εσάς και αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να ήταν και στην κυριολεξία σε ένα γάμο που δεν είναι ωραίο αυτό, μόνο για τα χρήματα. Έχει συμβεί, παιδιά, μπορεί να ακούγεται ελληνική ταινία, αλλά δυστυχώς συμβαίνει και πολύ, μάλιστα, ειδικά στα τωρινά τα χρόνια. Ειδικά στα τωρινά τα χρόνια έχει ξεπεράσει και την ελληνική ταινία που λες. Λοιπόν, πάμε στο τώρα τα κορίτσια τι κάνουνε. Μάλιστα. Κοίταξε τώρα εδώ πέρα. Είσαι απογοητευμένη να πω. Απογοητευμένη θα πω. Περιμένεις θα πω. Περιμένεις. Πιο πολύ μου βγάζεις την ενέργεια ότι κάπως έχει απογοητεύσει αυτός ο άνθρωπος με τη συμπεριφορά του. Κάπως σκέφτεσαι ότι, πώς το λένε, ότι θέλεις να αλλάξεις τη ζωή σου, ίσως δεν σε χωράει και ο τόπος ή σου λείπει το σπίτι σου, αυτό που μένατε μαζί και σκέφτεσαι τι ωραία θα ήτανε να μετακομίσεις ξανά πίσω. Δηλαδή ή εσείς ή αυτός ο άνθρωπος τέλος πάντων έχει να κάνει με σπίτι εδώ, με μετακόμιση, αλλαγές, έτσι. Βασικά για σένα είναι ότι πιο πολύ ότι δεν σε χωράει ο τόπος στο σπιτικό σου, εκεί που μένεις. Σου λείπει, αυτός ο άνθρωπος σου λείπει. Έχεις δίκιο, Μαράκι. Πάμε στο άμεσο παρελθόν, Μαρία, που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα, είναι η απόσταση η χιλιομετρική. Και αν παρατηρήσεις και το πρώτο άνοιγμα, θα δεις ότι αυτές οι κάρτες βγήκαν ακριβώς και στο πρώτο άνοιγμα. Και η τράπουλα είναι εδώ. Είναι όλες οι κάρτες μέσα, αλλά βλέπεις ότι βγαίνει η ίδια ενέργεια. Πάμε λοιπόν στο άμεσο μέλλον, Εδώ εσύ δείχνεις, τα κορίτσια μου ειδικά, γιατί για αυτά μιλάω, ότι το ρίξατε στη δουλειά και καλά κάνατε. Κάποια κορίτσια, περίμενε βρε κολλάει, λοιπόν, κάποια κορίτσια εδώ πέρα, κάνατε σεμινάριο, είπαμε, ή δουλεύετε πάρα πολλές ώρες ή ξεκινάτε κάτι δικό σας και το πιάνετε από την αρχή, το μαθαίνετε δηλαδή από την αρχή ή τέλος πάντων έχετε πολλές σπουδές επάνω σας, πες το, Ραφαέλα, έχετε πολλές σπουδές επάνω σας και θέλετε να τακτοποιήσετε αυτό το θέμα. Σούλα, συγγνώμη, ναι, σε πιάνει αυτό και σένα το άνοιγμα. Γενικά λέτε ότι αυτό πρέπει να κάνω, πρέπει να εστιάσω στα επαγγελματικά μου και καλά κάνετε. Πώς επηρεάζετε τώρα εσείς την κατάσταση? Εδώ μπορεί να δουλεύετε στον ίδιο χώρο και δεν θέλετε να τον βλέπετε
σε συναντήσεις που γίνονται στην εργασία σας. Μία απάντηση. Δεύτερη απάντηση είναι ότι θα βρεθείτε θυμάσαι που μας βγήκε στο πρώτο άνοιγμα για αυτόν, ότι με κάποιο τρόπο θα γίνει κάτι και θα συναντηθείτε σε έναν χώρο που μπορεί και κάποιοι να το έχουν προσχεδιάσει. Βέβαια εδώ δείχνει μια κοινωνική εκδήλωση που ξαφνικά θα το δείτε αυτό το άτομο μπροστά σας. Και επαναλαμβάνω, βγήκε και σε αυτού του ανθρώπου η ενέργεια αυτή. Περιβάλλον των κοριτσιών, μάλιστα. Βλέπεις, σήμερα μου το λες συνέχεια ότι γυρίζει το μυαλό σου στο παρελθόν. Φυσικά και τι άλλο θα ήτανε, στο παρελθόν θα γυρνούσε. Και πιο πολύ σου λέω, είναι που, πώς το λένε, πιο πολύ νοσταλγείς τώρα ίσως τα καλά πράγματα ή προσπαθείς να βρεις κάτι καλό από το παρελθόν και συνδέεσαι με μία νοσταλγία. Πιο πολύ σου λέω μου βγάζει ότι προσπαθείς να βρεις κάποια καλά στοιχεία αυτού του ανθρώπου, αλλά περισσότερο έχει να κάνει με τις προσδοκίες σου όλο αυτό. Δηλαδή προσδοκάς αυτόν τον άνθρωπο και σου ξαναλέω, το προσδοκάς ναι, αλλά και το νιώθεις ότι κάτι θα αλλάξει. Σου λέω δεν είσαι τυχαία κοντά στο παράθυρο, δεύτερη φορά στο λέω σήμερα. Είναι σαν να λες, περνάει έξω από το σπίτι μου αυτός. Πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών. Αν θα δικαιωθείς. Περιμένεις μια δικαίωση. Την περιμένεις διακαώς, δηλαδή το σκέφτεσαι αν θα δικαιωθείς. Εδώ επίσης στο παρελθόν μπορεί να είχατε φτάσει μέχρι και το σημείο του γάμου και να μην έγινε ποτέ ο γάμος. Επίσης και κάτι άλλο τέτοιο βγάζει. Λοιπόν, δηλαδή και να απογοητευθήκατε γιατί δεν, πώς το λένε, γιατί δεν ολοκλήρωσε αυτή την ενέργεια. Δηλαδή να φτάσατε πάρα πολύ κοντά σε ένα τέτοιο σημείο, να σας είχε δημιουργήσει, να είχατε τα πάντα ρε παιδί μου με αυτόν τον άνθρωπο, να νιώθατε ότι τελικά είναι ο άνθρωπος που σας αξίζει ή το αξίζετε και του δώσατε και πολύ υψηλή αξία, ξαναλέω. Αλλά εδώ τώρα εσείς θέλετε μια δικαίωση. Έχετε αδικηθεί. Πάμε να δούμε τελική ενέργεια του αγοριού. Είναι ότι κάτι μαθαίνει για σένα και στεναχωριέται ή πέφτει ένα κοτσομπολιό εδώ από κάποια γυναίκα που του δίνει άσχημα νέα για σένα και εσύ εδώ δείχνει ή τον πατέρα σου ή ψάχνεις άντρα σαν τον πατέρα σου. Δηλαδή εδώ τον δείχνει λίγο ευγενή τον μπαμπά, λίγο άντρα, σου είπα, παλιά σκοπής, δείχνει έναν άντρα να ξέρω τι θέλω, σαν μέντορα κάτι σκέψου ή δείχνει ότι, πώς το πω, ότι τον θέλεις κατά κάποιο τρόπο, ρε παιδί μου, πολύ ικανό απέναντί σου. Όπως είπα λίγο πριν, αυτός πήρε ένα άσχημο νέο από σένα, από μια γυναίκα, που όπως βλέπεις λίγο σκεφτότανε να του το πει. Κάπως λίγο ήρθε σε δύσκολη θέση αυτή να του το πει. Εδώ θα μπορούσε να είναι η αδερφή αυτή εδώ, καταλαβες. Αυτός τώρα όταν το έμαθε βλέπεις, γλάρωσε το μάτι του, άστα να πάνε εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε για τρίτη τράπουλα. Θα χρησιμοποιήσουμε την πρώτη τώρα. Πάλι κύπερ, πάλι καινούρια, θα χρησιμοποιήσουμε αυτή που χρησιμοποιήσαμε στην αρχή. Κάτσε, περίμενε. Να τις μετρήσω λίγο. Έχω 2, 3 και ακόμη μία πρέπει να έχω. Πού είναι η άλλη, ο ΕΟ? 1, 2, 3. Μου λείπει μία τράπουλα. Και πού την έχω βάλει? Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, πάμε εμείς να απαντήσουμε. Πάμε να απαντήσουμε με την τρίτη τράπουλα. Εδώ είναι και των δυο σας οι ενέργειες. Είναι εδώ. Πάμε να απαντήσουμε λοιπόν ποια θα είναι η κατάληξη αυτής της σχέσης εδώ. Και άμα μας βγάλει και κάποιες άλλες πληροφορίες.
Αλλά θα θυμάστε ότι είναι και των δυο οι ενέργειες εδώ. Ό,τι σκέφτεται το ένα, σκέφτεται και ο άλλος. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Λοιπόν, έχετε απίστευτα συναισθήματα ο ένας για τον άλλον. Επίσης, εδώ σας συνέδεαν και εσάς οικονομικά. Ίσως βλέπουμε εδώ τον κόσμο, την υδρογεωσφαίρα που δείχνει ότι πραγματικά μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι στο εξωτερικό ή εσείς και να είχατε για δουλειά μία ενέργεια, δηλαδή να σας χώρισε κάτι. Γενικά όμως δείχνει εδώ την τύχη σας που θέλετε να έχετε ως ζευγάρι, γιατί δεν μιλάμε για οικονομικά εδώ, μιλάμε για ερωτικά, Κατερίνα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι σας ενώνει εδώ, άμα σας ενώνει κάτι. Βλέπεις το δικαστήριο βγαίνει, ξαναβγαίνει συνέχεια, θέλετε μια δικαίωση και οι δυο για το παρελθόν. Ειδικά ξαναλέω, αν είχατε ενέργεια διαζυγίου δικαστηρίων μεταξύ σας. Στο τώρα η τύχη είναι απίστευτη, το σύμπαν σας θέλει μαζί με απίστευτη τύχη και στο μέλλον δείχνει ότι εδώ είναι μια καινούρια αρχή. Δεν θα βάλω το παιδί εδώ, θα βάλω την καινούρια αρχή. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία να έχουμε, ειρήνη και ηρεμία, ηρεμία πάνω απ' όλα, όχι πάνω απ' όλα υγεία και μετά ηρεμία, για να έχουμε και υγεία. Σε ένα πάρα πολύ δύσκολο περιβάλλον ενεργειακά αυτό το χρονικό διάστημα θα σου ζητήσω να είσαι όσο πιο ήρεμος και ήρεμη γίνεται, γιατί πραγματικά περνάμε μια πάρα πολύ μεγάλη δύσκολη φάση αυτή τη στιγμή στη ζωή μας, ενεργειακά. Άρα θέλω να ηρεμήσεις, να ξεαγχωθείς. Αν θυμάσαι εσύ που ήσουν από την αρχή, είπαμε ότι ό,τι ήταν να κάνεις το έκανες εδώ, άρα όλο το υπόλοιπο έχει να κάνει με το πιστεύω ή όχι. Έτσι πάμε στο τώρα. Στο τώρα είπαμε 100 φορές βγήκε η κάρτα ότι θα συναντηθείτε ή στον εργασιακό σας χώρο, να μαζευτείτε όλοι σαν εταιρεία για να κάνετε κάποιες συζητήσεις μεταξύ σας ή σε μία γιορτή, σε μία χαρά. Αυτό θα είναι η αιτία για να ξεκινήσουν οι επικοινωνίες σας. Εμπόδιο. Για σας τους δύο βλέπεις λοιπόν ότι είναι ο χρόνος, ότι αυτός ο άνθρωπος καθυστερεί, ενώ είναι στη διαδρομή να έρθει κοντά σου, καθυστερεί να έρθει σε σένα και έχει περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Την ίδια ενέργεια την έχετε και οι δύο. Φοβάστε το χρόνο λοιπόν και οι δυο σας που αφήσατε αυτή η σχέση να μην υπάρχει. Παρελθόν. Θέλετε από αυτόν τον άνθρωπο να πάρετε μήνυμα και αυτός θέλει να σου στείλει μήνυμα και αυτή η κάρτα βγήκε 3 φορές σήμερα, άρα το μήνυμα έχει να κάνει με τον άνθρωπο που ήσασταν στο παρελθόν μαζί για επανασύνδεση. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει και τους δύο μέχρι και σήμερα είναι το σπίτι σας. Θέλετε και οι δύο, ήσασταν ήρεμοι μόνο σε αυτό το χώρο. Καταλαβες? Πώς γίνεται να θέλει και να μη στέλνει. Με 100 φορές τα έχω πει ρε Queen, για ψυχή λόγους. Ο λόγος σήμερα μας έβγαλε ότι ήταν δηλώσει να πάρει αποφάσεις. Θέλει ένα χρονικό διάστημα αυτό. Έτσι εύκολο είναι? Δεν είναι εύκολο. Λοιπόν, όπως και να έχει, εδώ δείχνει, είπαμε ότι αυτό το σπίτι που μένατε στο παρελθόν μαζί, σχεδιάζατε να μείνετε μαζί. Αυτή η ενέργεια λοιπόν εδώ μέσα του λείπει και εσάς και αυτού. Είναι ένας χώρος που ανακαινήσατε και πάνω που το ανακαινήσατε και έτσι έγινε πανέμορφο, δεν το χαρήκατε. Κάτι τέτοιο σκέψου. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει και τους δύο μέχρι και σήμερα είναι το σπίτι. Θέλετε να γυρίσετε εκεί, σε ένα σπίτι. Το φωνάζει αυτό. Τι να κάνω τώρα? Φωνάζει αυτό το σπίτι. Θέλετε να γυρίσει αυτός ο άνθρωπος στο σπίτι. Από την άλλη βέβαια μας δείχνει τον άντρα εδώ έξω που λέει ότι εγώ σε περιμένω να γυρίσει σπίτι. Καταλαβες? Εγώ έχω ανάψει όλα τα φώτα της καρδιάς μου, της ζωής μου και σε περιμένω. Έλα όμως που έχουμε τα άλλα τα εμπόδια, βλέπεις και οι δύο θέλετε αυτό το σπίτι, αλλά και οι δύο είστε σε κατάσταση αναμονής. Αλλιώς δεν θα συζητούσαμε. Επίσης για αυτό το σπίτι πρέπει να γίνει ένα ταξίδι.
Επίσης έχουμε και μία παλαβή εδώ. Κατάλαβες? Γεια σου Αλέκο, καλή ξεκούραση. Τι να την κάνω εγώ αυτήν, πρέπει να φύγει αυτή εδώ. Για να φύγει αυτή πρέπει να φύγει αυτός για να έρθει. Ή εσύ, καταλαβες. Τι να κάνω. Έτσι είναι τα πράγματα. Λοιπόν, στο τώρα, τι κάνετε και οι δυο στο τώρα. Στο τώρα και οι δύο παίρνετε ο ένας από τον άλλον άσχημα νέα και τα παίρνετε εδώ και καιρό. Αλλά ήρθε η ώρα κάπως να σταματήσει αυτό το πράγμα. Και οι δυο, και εσείς και αυτό το άτομο λοιπόν, λαμβάνετε άσχημα νέα και κάνετε δάκρυα. Τώρα, σε τέτοια περίπτωση, δεν σε μαλώνω Αναστασία. Σε τέτοια περίπτωση εδώ θα πω εγώ μην παρακολουθείτε τα social. Το λέω, το ξαναλέω. Γιατί κάνετε και εσείς και αυτός ο άνθρωπος Αλεξάνδρα σενάρια. Άρα τα σενάρια ζείτε όμως, γιατί το σενάριο δεν είναι κάτι απλό. Το σκέφτεται το μυαλό και το πιστεύει. Αλλά είναι το σενάριό σου. Δεν είναι η πραγματικότητα. Εσύ μπορεί να λες γιατί μου έχει τύχει να λένε κάποια κορίτσια, μα εγώ το ξέρω έτσι λειτουργεί. Κάνεις λάθος όμως. Σε ένα χωρισμό και σε μια τέτοια κατάσταση δεν ξέρεις πώς λειτουργεί, γιατί δεν του έχει ξαναματατύχει. Άρα είναι κάτι πρωτόγονο και καινούριο. Άρα δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί κάποιος. Λοιπόν, πάμε στο άμεσο μέλλον που δείχνει αυτό που σου είπα, ότι και οι δυο σας θέλετε την αξία να σας δοθεί και επίσης δεν ξέρω αν φοράτε στολή και οι δύο ή θα πάρετε και οι δυο, ειδικά επειδή έβγαλε και τα κορίτσια εδώ στη δουλειά, θα πάρετε μία αξία. Θα το γυρίσω όμως στα ερωτικά σας και θα πω ότι εδώ δείχνει ότι και οι δύο φοράτε στολή. Καλά, δεν είναι απαραίτητο για όλους, αλλά σου ξαναλέω ότι εδώ περισσότεροι μπορεί να φοράτε στολή. Πώς επηρεάζεται και οι δύο την κατάσταση τώρα? Με τη δουλειά σας. Και οι δύο το ρίξατε στη δουλειά. Και οι δύο. Περιβάλλον και το δυο σας ο κλέφτης. Δηλαδή κάτι σας έκλεψε αυτή τη σχέση. Αυτό το πρόσωπο που είπαμε το τρίτο, αυτό έκλεψε τη σχέση. Πώς το έκανε? Χωρίς να δείχνει τα φανερά στοιχεία. Δηλαδή έκανε πράγματα κρυφά. Τα κρυφά πράγματα είναι 1.000.000 πράγματα. Από μια κακή ενέργεια, όμως η αλήθεια είναι ότι εδώ ένας από τους δύο κλάπηκε από κάποιο τρίτο πρόσωπο. Πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες και των δυο σας. Βλέπουμε εδώ και μια γυναίκα η οποία μπορεί να έχει να κάνει, είπαμε, και με τη μάνα του επίσης. Καταλαβες? Δηλαδή να είναι και μια γυναίκα που τη φοβάστε πιο πολύ, γιατί έχετε καταλάβει ότι είναι λίγο μαμάκιας να πω και ότι πρέπει να αποκολληθεί από αυτή τη γυναίκα, να φύγει από αυτή την ενέργεια, γιατί καταλαβαίνεις. Λοιπόν, τώρα, αυτή η γυναίκα όμως παίζει και έναν ιδιαίτερο ρόλο ως προς το τι μπορεί, όπως σου είπα, να είναι ένα πρόσωπο πολύ κοντινό του, να μην είναι η μαμά, να είναι η αδερφή, η ξαδέρφη, η γειτόνισσα, τα έχουμε πει, να είναι ένα πρόσωπο λοιπόν που είναι κλειδί για αυτόν, μία γυναίκα που έχει τα ενία λόγω ότι ελέγχει κάπως τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου. Εσείς τώρα φοβάστε ότι αυτή η γυναίκα έχει τον έλεγχο της ζωής του, να στο πω έτσι, καταλαβες? Και ελπίζετε τέλος πάντων να μπορέσει να ξεμπερδευτεί από αυτή την υπόθεση, από αυτή την κυρία, που ξαναλέω κάπως τον ελέγχει. Λοιπόν, ή εσάς σας έλεγχε κάποιος, γιατί είναι, είπαμε, και των δυο σας οι ενέργειες. Τελική ενέργεια και των δύο είναι το δώρο. Λοιπόν, παρόλα αυτά λοιπόν που έχουν συμβεί, εσείς οι δύο θα είστε μαζί. Είστε δώρο ο ένας για τον άλλον, 100 φορές μας το βγάλε.
Είστε δώρο λοιπόν ο ένας για τον άλλο που θα συναντηθείτε, ξαναλέω, σε μία κοινωνική εκδήλωση. Θα σας καλέσουν κάπου, γιορτάζετε, γιορτάζει, κάτι σε γιορτή, μια χαρά, μια αποφοίτηση. Μπορεί να ήσασταν παντρεμένοι και το παιδί σας που μας βγάζει ως ενέργεια εδώ να πάει να κάνει μια αποφοίτηση και να μαζευτείτε όλοι μαζί εκεί σε μια τέτοια μεγάλη γιορτή και κάπως να τα βρείτε, να του λείπει ας πούμε η δική σας ενέργεια. Καταλαβαίνεις τώρα πώς είναι αυτά τα πράγματα. Ό,τι έχει να κάνει με γιορτή και χαρά. Εσάς και τους δυο σας περιμένει ένα δώρο. Ένα δώρο. Καταλαβες. Φροντίτη, δεν θέλω να με ευχαριστήσει εμένα. Εγώ θέλω να ξεμπερδευτείτε και να είστε μαζί, γιατί αυτό το ζευγάρι εδώ πέρα μπορεί να περνάει τα πάνδυνα, αλλά έχει αγάπη ακόμα. Απλά μπλέκτηκαν πολλά πρόσωπα εγώ από ό,τι βλέπω. Πάρα πολλά πρόσωπα, τα οποία, εντάξει, και είναι γυναικεία περισσότερο. Άρα καταλαβαίνω μάνι ότι υπήρχε και ένας ανταγωνισμός. Δεν ξέρω ποια θέση και τι γυναίκα είναι ο εχθρός σου, αλλά υπήρξε και ένας ανταγωνισμός εδώ με αυτό το εμπόδιο που μπήκε στη ζωή σου. Βασικά, εδώ λίγο σου λέω που μου το μπέρδεψες, γιατί εδώ είσαι εσύ που ρωτάς. Εδώ λοιπόν μου το μπέρδεψες λίγο, γιατί το είχες δει πολύ νοικοκυρά, πολύ μαμά, να τα έχεις όλα στην εντέλεια. Μία Παρθένο μου θυμίζεις εδώ. Εντάξει, μία στην ενέργεια της Παρθένου μου θυμίζεις εδώ. Να τα έχω όλα τακτοποιημένα στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Κάτι τέτοιο. Και πια το είχες χάσει λίγο το σεξουαλικό. Άμα το χάσεις όμως το σεξουαλικό, έχουμε πρόβλημα, θα βρεθεί η κυρία αυτή που γεμίζει το σεξουαλικό μας, καταλαβες. Ναι, αλλά και εσύ λίγο πρόσχε. Εσύ θέλεις να είσαι χαρούμενη, νοικοκυρά, πώς να σου το πω, να τα τακτοποιείς όλα γύρω σου, να τους κάνεις όλους ευτυχισμένους, να λένε όλοι τι όμορφη οικογένεια έχουμε, τι όμορφη σχέση έχουμε για τον κόσμο. Συμμαζέψου λίγο. Για τον κόσμο ναι, αλλά πρέπει και εσύ για να είσαι ευτυχισμένη θέλει να είσαι και αυτή η γυναίκα, αλλά και η άλλη. Δηλαδή η τσαχπίνα. Κατάλαβες? Αυτό. Αυτά. 6 κάρτες δεν θα βγάλω, αφού θα συναντηθείτε εδώ πέρα, δεν έχω να πω κάτι. Το τι θα κάνετε μετά εσείς είναι δικό σας θέμα. Μένα με ενδιαφέρει αν θα συναντιόσασταν ή όχι. Αν έβγαζε ότι δεν θα συναντιόσασταν εδώ, θα έβγαζα 6 κάρτες. Αλλά τώρα, Θοδώρα μου, δεν μπορώ, δεν χρειάζεται να βγάλω, γιατί βλέπω τη χαρά σας και των δυο και επιτέλους και άλλοι. Υπάρχουν κάποιοι που χαίρονται, υπάρχουν κάποιοι που το βλέπουν με μισό μάτι, σκασίλας όμως εσένα. Δεν πάνε να το βλέπουμε όσο μάτια θέλουν. Εσάς μας ενδιαφέρει πώς το βλέπετε και βλέπεις τη χαρά λοιπόν. Οπότε τις μαζεύω τις κάρτες, μια χαρά. Κάτσε να μην τις μπερδέψω τώρα, γιατί είπαμε ότι είναι και 3 διαφορετικές. Εμένα κορίτσια και αγόρια μου άρεσαν οι κάρτες. Εσάς σας άρεσαν? Μου άρεσαν πολύ. Κάτσε, μην μπερδευτώ τώρα. Περίμενε με, σου λέω. Παναγία μου. Λοιπόν, κάτσε, που έχω βάλει 3, ούτε θυμάμαι. Θα τις γυρίσω έτσι να τις βλέπω, να τις ξεκαθαρίσω. Δώσ' μου λίγο δευτερόλεπτα. Παναγία μου. Χαίρομαι, παιδιά. Χαίρομαι γιατί σου λέω ότι είχα λαχτάρα αυτές. Δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντα όταν παίρνω καινούριες τράπουλες έχω την αγωνία πώς μιλάνε, τι κάνουν, αλλά ειδικά στο πρώτο άνοιγμα, παιδί μου, με άφησαν άφωνες. Άφωνοι. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Πάρουμε τώρα μια από τις άλλες που είχαμε, αναγκαστικά. Τώρα μου άρεσαν τόσο πολύ, ξέρεις. Κάτσε να μην μιλάω για τις άλλες, γιατί μπορεί να παρεξηγηθούν αυτές. Κατάλαβες τι πάθαμε? Παναγία μου. Λοιπόν, τώρα. Κάτσε πιω και λίγο τσαγάκι. Τι θα κάνουμε τώρα, μαράκι? Να, και εγώ τώρα θέλω να δω τι θα κάνω, το σκέφτομαι.
Δες εδώ, παιδί μου. Δες εδώ κάρτα, η εγκράτεια. Δες εδώ κάρτα. Πω, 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 πω. Κάτσε να δω λίγο. Έχω αγωνία, παιδί μου. Κάτσε να δω. Τα 8 ψήφια. Η Βασίλισσα τον κυβερνήτη. Τις έχει και όμορφες τις Βασίλισσες. Δες εδώ την αυτοκράτηρα. Δες ρούχο. Να παίρνεις και ιδέα να φτιάξεις και ρούχο. Κατάλαβες. Να ραφτούμε που λέμε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Πού να τη βρω τώρα, δεν μπορώ να τη βρω, μην με αγχώνεις. Πού να τη βρω. Κάτσε εδώ ποια θα πάρω. Λοιπόν, πάμε. Τρίτη τράπουλα, τρίτο άνοιγμα, συγγνώμη. Γενικό, αγόρια κορίτσια εδώ. Πάμε να δούμε τι έρχεται. Στις τελευταίες μέρες που τελειώνει ο μήνας Ιούνιος, πάμε να δούμε τελευταίες μέρες του Ιουνίου, να δούμε τι γίνεται, μέχρι τις 30 του μηνός. Όχι, δεν θα κάνουμε σήμερα βασιλιάδες, βασιλιάδες κάνουμε την Κυριακή. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έρχεται τώρα τις τελευταίες μέρες που μείνανε μέχρι να τελειώσει ο μήνας, μέχρι τις 30 Ιουνίου. Νομίζω πως βγαίνει ο μήνας 30, γιατί πάλι αν το πέτυχα σε αναλαμπή είναι. Άμα δεν βγαίνει 30, μην με κοροϊδεύετε. Οπότε πάμε να δούμε τι έρχεται. Για πάμε να δούμε τι έρχεται. Η δύναμη, η ισχύς, δείχνει ότι κάπως σαν να καταλαβαίνετε ότι και τι είναι Κυριακή, μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, σαν να καταλαβαίνετε λοιπόν εδώ ότι κάτι σας δυναμώνει ξαφνικά. Ίσως κάνει κάποια κίνηση ένα λιοντάρι εδώ, ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη, ή εσείς είστε λιοντάρι ή αυτός είναι λιοντάρι, το άτομο που σε ενδιαφέρει βασικά. Αλλαγές επίσης βλέπω στα μαλλιά σας, θα κάνετε κάποια αλλαγή. Για να δούμε τι άλλο γίνεται εδώ. Τόσα πολλά πράγματα θα κάνετε μέσα σε μια εβδομάδα. Τι γίνεται, παιδιά? Λοιπόν, κοίταξε. Είναι σαν να έχεις βάλει ένα στόχο, ένα όριο στο υποσυνείδητό σου, ότι κοίταξε να δεις, εγώ μέχρι τέλος του μήνα θα πρέπει να πάρω κάποιες αποφάσεις για να κάνω μια καινούργια αρχή στη ζωή μου, σύμφωνα με τα μαθήματα που έχω πάρει. Και θυμήσου το πρώτο άνοιγμα που βγήκε, ο ανόητος ξανά. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα λοιπόν εδώ? Επειδή δυναμώνεις και κάνεις κάτι στον εαυτό σου για να το κάνεις αυτό, όπως είπαμε π.χ. τα μαλλιά, καλά εμείς οι γυναίκες ειδικά το έχουμε αυτό. Άμα μας αρέσουν τα μαλλιά μας, είμαστε πανέμορφος, νιώθουμε. Κάτι όμως γίνεται για αλλαγή. Και εδώ εγώ θα πω ότι είναι μία περίοδος επανασυνδέσεων, δύσκολη μεν, δηλαδή υπάρχουν κάποιες εκρήξεις, γι' αυτό σας λέω πολλές φορές να μην συζητάτε το παρελθόν, ειδικά στην αρχή της επανασύνδεσης. Κάποια πράγματα συζητήστε τα μέσα σε μία φάση ηρεμίας στο μέλλον, όχι όμως στην αρχή της σχέσης. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι γίνεται κάτι που δυναμώνεται. Δυναμώνεται στα επαγγελματικά σας επίσης, γιατί βλέπεις το πεντάκτηνο είναι κεντρική ενέργεια στον μάγο, στην καινούρια αρχή, να σου το πω έτσι. Επίσης, θα ασχοληθείτε με όλα. Θα ασχοληθείτε με το σπίτι σας. Θα υπογράψετε συμβόλαια, προσέχετε. Όχι, δεν είναι κακή εποχή για να υπογράψετε συμβόλαια, απλά πρέπει να προσέξετε λίγο, γιατί τα δύο ξύφη μου λένε, ειδικά αν είναι για υπογραφή συμβολέου, ότι θα σας βάλει κάτι σε δίλημμα. Κάτι θα υπογράψετε που θα σας βάλει σε δίλημμα, ίσως γι' αυτό λέω εγώ προσέξτε. Όμως σας βρίσκω σε δυναμική θέση, εντάξει. Και βγαίνετε λοιπόν από τα διλήμματα που είχατε στο παρελθόν, πάτε σε μια πιο δυναμική ενέργεια και κάνετε αυτή την καινούργια αρχή. Νέα σελήνη πότε έχουμε δεν ξέρω. Πάντως πρέπει να πλησιάζει η νέα σελήνη. Από την αρχή καινούριο κύκλο. Λοιπόν, πάμε. Να τη δικαίωση. Σήμερα βλέπεις πόσες φορές μου έβγαλε την κάρτα ότι εσύ θέλεις σε κάτι να δικαιωθείς και η δικαίωση που έρχεται σε κάνει να νιώθεις πολύ ισχυρή. 6-7 είναι η νέα σελήνη. Πάνω σε τι, Μέρη? Πάνω σε ποιον είναι η νέα σελήνη? Στον καρκίνο? Θα ασχοληθείς λοιπόν με θέματα του σπιτιού. Στο ξαναλέω,
αυτό το χρονικό διάστημα. Ίσως πραγματικά θέλεις να αλλάξεις. Ωραία, αυτό, του σπιτιού. Καλά το είπες, καρκίνος, ναι. Επίσης, μια ισορροπία έρχεται μέσα στο σπίτι σου και αν έχεις θέμα δικαστικό για κάτι που αφορά σπίτι σου, λύνεται με μια ισορροπία. Δηλαδή έρχεσαι εσύ και ισορροπείς, άρα βρίσκεται μια λύση και αρχίζεις να παίρνεις τα πάνω σου. Θα σε απασχολήσουν θέματα που αφορούν τα παιδιά σου. Εδώ κάποια κυρία ή κύριος μπορεί να έχει ένα παιδί που να έχει θέματα με τον νόμο και να βρεθεί μία λύση. Και επίσης κάτι άλλο εδώ είναι ότι αυτό το παιδί που μπορεί να έχει πρόβλημα με τον νόμο, άνοιξε λίγο το μυαλό σου και βάλτα όλα μέσα αυτό που λέω. Εδώ έρχεται μια δικαίωση σε σένα, σε μια μάχη που δίνεις για αυτό το παιδί. Είναι μια ωραία κάρτα στο ό,τι αφορά τη δικαίωση, ειδικά μέσα σε θέματα που αφορούν το σπίτι σου. Ακόμη και κληρονομιά που να φτάσατε σε ένα σημείο να νιώσετε αδικημένοι, εδώ κάτι καλό θα γίνει μέχρι τέλος του μήνα. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, γιατί αυτή η Βασίλισσα είπαμε, τι κάνει, συντοπίτησα, αυτή η Βασίλισσα τα κάνει καλώς καμωμένα, να το πω έτσι, με την υπομονή της. Η Βασίλισσα των Πεντάκτηνων ασχολείται με το σπίτι της πάρα πολύ. Άρα αυτή η ανανέωση που έβγαλε εδώ έχει να κάνει και με το θα φέρετε το σπίτι ανάστα που λένε. Ρε παιδί μου, θα το κάνετε όχι γενική καθαριότητα, πανικός θα γίνει. Πινελόπη, Μέρη ακριβώς περιμένει και ένα δώρο αυτή. Το δώρο το πρώτο είναι μια δικαίωση. Θα δούμε λοιπόν αν πρόκειται και για ερωτικά. Βεβαίως με το άρμα κάποιος έρχεται κοντά της. Το άρμα ανήκει στην ενέργεια του καρκίνου, επίσης θέλω να σου πω. Άρα δες πάλι πόσο όμορφα σου απαντούν οι κάρτες. Και στο πρώτο άνοιγμα βγήκε το άρμα, η ενέργεια του καρκίνου ξαναλέω, και στο τώρα. Δες όμως κάτι, το άρμα έχει εδώ μια χρυσή σφίγγα, μια ασημένια σφίγγα και η κάρτα της δικαιοσύνης έχει μια ζυγαριά. Το χρυσό και το ασήμι εδώ δηλώνει την ανασφάλεια που είχαμε στο παρελθόν για να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, γιατί είχαμε αδικηθεί πάρα πολύ. Τώρα λοιπόν αυτό έρχεται και ισορροπεί. Ζυγός εδώ, Ταύρος εδώ, έχει ενεργοποιηθεί λοιπόν αυτό το άνοιγμα από το Δία στον Ταύρο που είχαμε τον Μάιο, για να ξεκινήσει μία κίνηση. Σου είπα κάποια στιγμή ότι δεν γίνονται όλα, σήμερα το είπαμε και αύριο το πρωί 7 όλα πρέπει να γίνουν. Θέλουν το χρόνο τους. Για άλλους είναι 1 μήνας, για άλλους είναι 5 μήνες, για άλλους είναι 1 χρόνο. Δεν έχουμε όλοι τον ίδιο χρόνο. Επίσης, όταν ακούς ένα άνοιγμα, εμένα με ενδιαφέρει να συνδέεσαι με αυτό το άνοιγμα, να σου λέει κάτι. Πώς λέει τώρα η Δώρα, παράδειγμα, που λέει τώρα ανακαινίζω το σπίτι, έχει ένα πολύ μεγάλο μερίδιο στο άνοιγμα η Δώρα, γιατί έχει πιάσει πολύ τα του οίκου της που είπατε κι εσείς πριν. Έχουμε λοιπόν κάποιον που κάνει επιστροφή, το άρμα είναι και επανασύνδεση. Για να δούμε ποιος είναι αυτός. Ο υπότης των Πεντάκτηνων. Τα ζάμα αργά. Αυτός είναι. Ένας φοβισμένος υπότης. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο φοβισμένος αυτός ο υπότης. Αυτός ο υπότης, μα δεν είναι και ο υπότης, είπαμε, άπειρες φορές το λέω, ο φύλακας άγγελός σου. Αυτός ο άνθρωπος φοβόταν να έρθει και έπρεπε να στείλεις εσύ το φύλακα άγγελός σου να το φέρει πίσω. Φοβόταν να έρθει σε σένα. Τι να σου πει, τι. Καταλαβες. Άρα την κίνηση προς τα εσένα την κάνει ο φύλακας άγγελός σου που έχει ζητήσει εσύ βοήθεια για να γίνει αυτή η κίνηση. Για κάντο λίγο εικόνα στο μυαλό σου αυτό όλο, πόσο χρόνο μπορεί να χρειάζεται κάποιος με τη δική σου ενέργεια να αλλάξει σκέψεις. Για κάντο λίγο. Και έχουμε και τα 10 πεντάκτηνα. Μία επανασύνδεση λοιπόν, μία ολοκλήρωση και στα επαγγελματικά σου μετά από καιρό, πολύ καιρό, παίρνεις και εκεί την κατάσταση στα χέρια σου, κάνεις αλλαγές, κάποιοι θα αλλάξετε γιατί νιώθετε αδικημένοι στη δουλειά σας και έρχεται μια δικαίωση από κάπου που θα σας ζητήσουν να μετακινηθείτε, αλλάζετε δουλειά εσείς ή σας ζητάνε να σας ζητάνε από κάποια εταιρεία ας πούμε ή παίρνετε την απόφαση μόνοι σας να αλλάξετε αυτή τη δουλειά και να κάνετε κάτι δικό σας το οποίο έχει να κάνει με γη, με νόμισμα,
γενικά με χρήματα, ας το πω έτσι με μια γενικότητα, δηλαδή, τι είπαμε, η Βασίλισσα Πεντάκρινο ασχολείται πάρα πολύ με την ομορφιά της. Κατάλαβες. Μπορεί να είναι κάτι τέτοιο, να ασχολείσαι με ενέργεια στα επαγγελματικά σου ό,τι αφορά ομορφιά, σπίτια, δικαστήρια, να είσαι δικαστικός, να είσαι εκπαιδεύτης, εκπαιδεύτρια, να εκπαιδεύεις οτιδήποτε, ας πούμε, και να είσαι αυτό που μας εκπαιδεύουν στην οδήγηση, βρε. Πώς σου λέμε, τώρα δεν μου έρχεται, ξέρεις όταν κάνω άνοιγμα, κολλάει πολύ ο εγκέφαλος. Λοιπόν, το θέμα είναι τα 10 πεντάκτηνα. Τα 10 πεντάκτηνα είναι μια σταθερότητα, άρα θα σταθεροποιηθείς σε τι, στην επανασύνδεση, στα επαγγελματικά σου, αυτό το καινούριο λοιπόν ή αυτή η αλλαγή που θα κάνεις μετά από χρόνια, μπορεί να αφήσεις τη δουλειά σου μετά και από 15 χρόνια. Κατάλαβες, μετά από 15 χρόνια μπορεί να αλλάξεις τη δουλειά σου. Αλλά αυτό το κάνεις γιατί πλέον άρχισες να πιστεύεις σε σένα. Ακόμα και σχολείο οδηγούνε. Αυτή η εκπαιδεύτρια, η Βασίλισσα των Πεντάκτηνων εκπαιδεύει. Μπορεί να μην πίστευες και εσύ στις ικανότητές σου να εκπαιδεύεις είτε τον εαυτό σου είτε τους άλλους. Τώρα όμως είσαι σε τέτοια ενέργεια ότι θα κάνω κίνηση και τη σχολείο οδηγών δεν την είπαμε τυχαία καθόλου με το άρμα επίσης. Ή θες, Ευαγγελία, να σε δείξω τον μπούφο? Ας το δείξω, ρε. Νομίζεις ότι δεν θα στο δείξω? Θα στο δείξω. Ούτως ή άλλως εγώ γι' αυτό τον έχω κρατήσει. Αχ, πούντος που πήγε ο άτιμος. Περίμενε γιατί έχω βγάλει πολλές φωτογραφίες από τότε, τρομάρα μου κι εγώ. Νάτος, έλα, νάτος. Έρχεται λοιπόν, νάτος, πώς να έρθει αυτός? Φοβάται μην τον ξεπουπουλιάσεις, καταλαβες. Έχει κάνει πολλά πράγματα. Σου λέει αυτή θα με βγάλει τα μάτια εδώ πέρα. Καταλαβες, ξεπουπουλιάστηκε. Αυτά είναι. Λοιπόν, 3 μαλλιά του μείνανε. Από εδώ να τα πάει, από εκεί να τα πάει. Άσε που είναι και σπασμένα τα μαλάκια του, δεν τα περιποιείται. Κάτι έχει κάνει, έχει καταστρέψει και το μαλλί του αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, πάμε εμείς παρακάτω, μέχρι τέλος του μήνα. Ανάτος, άργησε. Από τον υπότη των πεντάκτηνων, το φοβισμένο τον υπότη. Μας το παίζει τώρα υπότης ράβδων, δηλαδή ένας υπότης πολύ παθιασμένος. Τα κρεβάτια δεν ξέρω πότε θα σταματήσουν. Ίδιος είναι, ρε Βάσια, τον πέτυχα. Ευάκη, μακάρι κορίτσι μου να σε πιάνουν τα ανοίγματα και να έχεις και εσύ τα ψέματα, εκτός το ότι έχω βρει τον καλύτερο ζώο. Τώρα πια, Κατερίνα, χαίρομαι για σένα που έχεις μπει σε αυτή την ενέργεια και είναι ό,τι καλύτερο για σένα. Λοιπόν, έρχεται πολύ παθιασμένος αυτός ο τύπος, έρχεται να σε διεκδικήσει άνευ ορών. Δηλαδή, αν σε διεκδικεί και κάποιος άλλος εδώ, όχ, Παναγία μου, στην ποδιά σου, βεβαίως εδώ δείχνει ότι θα σε διεκδικήσει κι άλλος και θα βρεθεί σε δίλημμα. Να τα διλήμματα. Παναγία μου, να σου λέω αυτά κάντε και με τρελαίνετε εσείς. Εμφανίζονται παλικάρια, εμφανίζονται όπως το λες και εδώ πέρα δείχνει ότι πραγματικά είσαι σε μια φάση που έχεις εκπαιδεύσει ή θα εκπαιδεύσεις τόσο τον εαυτό σου. Εύχομαι να προλάβεις μέσα μέχρι τις 30 του μηνός να πιστέψεις σε σένα. Και ποιο είναι το θέμα? Ότι επειδή εσύ θα σε διεκδικήσουν 2 και μη σου κάνει εντύπωση που τώρα δεν σε διεκδικεί κανένας και θα καμαρώνεις σαν παγόνι για τη δικαίωση. Αυτό είναι η δικαίωση για σένα, η διεκδίκηση. Άρα, στο παρελθόν μας λες ότι είχες πρόβλημα ότι δεν σε διεκδικούσαν οι άνθρωποι. Ναι, αλλά αν θυμάσαι, σου είπα κι εγώ, χωρίς να παρεξηγήσεις, αστεία θα το πω, ότι μου έχεις γίνει και μία κυρακατίνα. Δηλαδή, όλο με την κατσαρόλα στο χέρι. Τι να σε διεκδικήσουν, ρε παιδί μου, αφού δεν το θέλεις κι εσύ, καταλαβες. Ήδη σε διεκδικεί άλλος, νάτα. Αυτή είναι η ιστορία. Λοιπόν, στο άρμα. Αυτός που έρχεται σε πλήγωσε στο παρελθόν, το ξέρουμε, 3 ψήφοι. Άρα υπήρχαν άτομα άλλα ανάμεσά σας. Μπήκε τρίτο πρόσωπο. Τώρα πρόσεξε όμως εδώ μια ιστορία που βγαίνει. Ότι κάποιοι θα διαλέξετε το καινούριο πρόσωπο
και πληρώνετε με το ίδιο νόμισμα τον κύριο αυτόν που καθυστερεί. Καταλαβες? Τι να σε κάνω. Αυτό το πράγμα βγαίνει εδώ. Εδώ θα συζητήσετε για αυτά τα τρίτα πρόσωπα, αλλά υπάρχει και μία ενέργεια ότι θα παίξει λίγο κακία, μια ζήλια εδώ. Δηλαδή θα το κάνεις αυτό το άτομο να ζηλέψει, το έχεις μέσα σου, το περιμένεις καιρό, πολύ καιρό να κάνεις εσύ αυτό το άτομο να ζηλέψει για σένα. Το έχεις μέσα σου άτιμο κορίτσι ή άτιμο αγόρι. Για πάμε να δούμε. Όμως, όποια απόφαση και να πάρεις εδώ, είτε το καινούριο πρόσωπο, είτε το παλιό, το παλιό Ανδρέα, παράδειγμα, με την καλή την έννοια το λέω, έρχεται μία ολοκλήρωση, λοιπόν. Κατάλαβες, βλέπεις Νάνση, έφυγες από τη Θήτσα και ήρθες να δεις ποια είναι η πραγματική Νάνση. Εύα καθυστερεί εδώ, σε αυτό το άνοιγμα μας λέει ότι καθυστερεί γιατί ντρέπεται για κάποια πράγματα που έχει κάνει. Σε ντρέπεται ή φοβάται την αντίδρασή σου. Σας κάνει εντύπωση αυτό που λέω, αλλά εσείς σκέφτεστε τα δικά σας σενάρια και εδώ βγαίνει το δικό του σενάριο. Αυτός ο τύπος, ο συγκεκριμένος, ντρέπεται για αυτά που έχει κάνει. Περισσότερο βέβαια σήμερα μας έβγαλε και επιβεβαιώνει αυτή η κάρτα των υπότιτλου πεντάκτηνων ότι έχει αργήσει πολύ για όλο αυτό. Γι' αυτό είναι ένας λόγος να ντρέπεται και αυτός. Βέβαια μας μιλάει και για τρίτα πρόσωπα επίσης. Δεν θα ντρέπεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ορίστε, 3 ξύφι, 3 ράβδι. Εδώ λοιπόν, εσείς που όποια απόφαση και να πάρετε σε αυτή τη διεκδίκηση ή τέλος πάντων για όσους θα έχετε επανασύνδεση και καινούρια γνωριμία, γιατί κάποιοι δεν θα σας διεκδικήσουν όλους, κάποιοι θα σας διεκδικήσουν 2, κάποιος θα έρθει καινούριο πρόσωπο και κάποιοι θα έρθει επανασύνδεση. Όπως και να έχει, έχουμε τους 3 ράβδους μπροστά μας. Οι 3 ράβδοι είναι η κάρτα του μέλλοντος. Είναι σαν να σου λέει σήμερα, τώρα που μιλάμε, αυτή τη στιγμή, οραματίσου, κάνε τα σχέδιά σου, τι σκέφτεσαι για το μέλλον σου. Αφήνεις πίσω πράγματα, άφησε το θυμό σου, άφησε την πίκρα πίσω. Άμα δεν τον θέλεις αυτόν τον άνθρωπο, άφησε τον πίσω, επιτέλους ελευθερώσου και κάνε αυτή την καινούργια γνωριμία. 10 πεντάκτηνα, 10 κύπελα. Και στις δύο περιπτώσεις είναι η ολοκλήρωση, η ασφάλεια, καλά οικονομικά, οικογένεια, εγκυμοσύνη, είναι όλα αυτά. Σε περιμένω με λίγα λόγια πανέμορφα πράγματα. Θα μου πεις όλα αυτά θα γίνουν μέχρι τις 30 Ιουνίου. Είναι η αρχή θα γίνει. Δεν σε είπα ότι θα παντρευτείς μέχρι τις 30 Ιουνίου. Μακάρι να προλάβεις κιόλας. Ακόμη και αυτό, μη φοβάσαι να το σκεφτείς, γιατί μία άδεια γάμου στο Δημαρχείο βγαίνει και σε μία ώρα. Οπότε μη βάζετε κανένα εμπόδιο στο μυαλό σας. Το 10 κυπέλων είναι η οικογένεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Ο ήλιος ξανά. Βλέπεις ότι δεν βγαίνουν τυχαία οι κάρτες. Το λέω, κεντρική σου κάρτα είναι το άρμα τώρα, αυτή την εποχή, κίνηση. Άρα αυτή η κάρτα πρέπει να φύγει από τα χαρτιά σου ή να μην βάλεις λοιπόν τρίτα πρόσωπα εσύ για να εκδικηθείς, γιατί εδώ σου λέω βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο δίλημμα. Δηλαδή να σε διεκδικήσει κάποιος και τώρα να νιώσεις πολύ άνετη και να πεις «Α, θα σε πληρώσω με το ίδιο νόμισμα». Εδώ δεν θα το κάνεις έτσι γιατί δεν θα σου πετύχει. Θα διαλέξεις κάτω από λογική και όχι από θυμό. Μη μου πεις «δεν στο είπα». Λοιπόν, ο ήλιος μας δείχνει μια καταπληκτική ενέργεια στο σπίτι σου. Καταπληκτική ενέργεια. Ο ήλιος είναι η τύχη, είναι τα ξεκαθαρίσματα, είναι το φως. Εντάξει. Για να δούμε τι βγαίνει εδώ στα διλήμματα. Μάλιστα, για σας που παλεύετε με το πνευματικό, γιατί σήμερα άργησα να σας το πω, έβγαινε βέβαια με την εγκράτεια, αλλά εδώ λέει, εσείς που παλεύετε μία κακή ενέργεια μαγεία, γιατί βγήκε και αυτή η ιστορία, το 2 το ράβδον είπαμε είναι για άλλη ενέργεια, η κακή του ενέργεια είναι ο κακός μάγος, κακή ενέργεια δηλαδή. Εδώ λοιπόν έρχεται μια στιγμή εδώ να φανερωθούν όλα ευδοξία. Τι άλλο γίνεται εδώ, περίμενε. Και να κλείσει πια αυτό το λάθος, αυτή η πόρτα που είχε ανοίξει με... Πάλι και ο Σκορπιός το ίδιο λέει. Και το άρμα και ο Σκορπιός
Το άρμα είναι ο καρκίνος και ο καρκίνος τι είπαμε ότι είναι? Ζηλιάρης. Άμα είναι ζηλιάρης, είναι πάρα πολύ ζηλιάρης, όχι απλά ζηλεύει. Λοιπόν, άρα πρέπει να κλείσουν αυτού του τύπου οι ιστορίες. Κάποιος εδώ ζήλευε πάρα πολύ. Ή και οι δυο σας μπορεί να ζηλεύετε ο ένας τον άλλον. Και έτσι, από την πολλή σας ζήλια να απομακρυνθήκατε από την πολλή ζήλια σας και από τον εγωισμό. Καταλαβες. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό πρέπει να το θεραπεύσετε. Εδώ θεωρώ ότι κάποιοι έχετε προχωρήσει μπροστά και όπως είπαμε, εδώ κλείνει μια πόρτα, ανοίγει μια καινούρια πόρτα. Είπαμε, πάλι θα σου πω ότι το 2024 θα έχεις να κάνεις με καρμικά. Μπορεί να έρχεται το ένα καρμικό πίσω από το άλλο, οπότε εσύ θα πρέπει να έχεις βρει τη δυναμική σου για να μπορείς να αντιμετωπίσεις τα καρμικά σου. Εξού και τώρα τελευταία μας τους βγάζει δυο-δυο που έρχονται. Εδώ λέει με τα 7 κύπελα ότι κάποιος έκανε πολύ μεγάλα λάθη με θολό μυαλό, δεν έβλεπε καθαρά, άρα γι' αυτό μπορούμε να τον συγχωρέσουμε. Δεν ήταν καθαρό το μυαλό αυτού του ανθρώπου όταν έκανε ό,τι έκανε, το ξαναλέω. Υπήρχε ένας εχθρός πολύ ισχυρός στη ζωή σας και στο σπίτι σας, οπουδήποτε εσείς ξέρετε τον εχθρό, σίγουρα σας έχει φανερωθεί ο εχθρός εδώ και κλείνουμε με τον κόσμο, δηλαδή, κλείνει λοιπόν μία ενέργεια πάρα πολύ μεγάλη για κάποιους που κράτησε ίσως και μέχρι 25 χρόνια, έχει να κάνει και με το εξωτερικό ο κόσμος, έχει να κάνει με κάποιο τάμα ο κόσμος, έχει να κάνει με την ενέργεια του Σκορπιού, κλείνω και ανοίγω κύκλους. Βλέπεις ο κόσμος που κλείνει κύκλο, ανοίγει κύκλο. Στη μέση ο κόσμος έχει ένα αστέρι. Το αστέρι, έτσι όπως το βλέπεις, πώς το κρατάει αυτή η κυρία, έτσι πώς έχει δημιουργηθεί το αστέρι, έχει κάνει ένα τάμα εδώ, έχει ανάψει ένα φως, έχει κάνει ένα τάμα. Άρα κλείνουμε κύκλους, ανοίγουμε κύκλους κάτω από διευκρινισμένες τέλος πάντων ενέργειες. Δηλαδή να φύγει αυτή η κάρτα μας ενδιαφέρει. Ο θυμός. Και τι είπαμε ότι είναι αυτή η κάρτα? Κακία, ζήλια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια. Επιβεβαίωση μας κάνουν οι δύο ράδι. Άρα ξανά θα σε επιβεβαιώσω ότι υπάρχει κάποια μαγεία εδώ. Μαγεία με την έννοια ξόρκια, όχι μαγεία, μαγεία. Έχουμε εδώ ένα πνευματικό που παλεύει για σας για να ανοίξετε καινούριο δρόμο και να ξεθολώσει το μυαλό αυτού του ανθρώπου, του φοβισμένου ανθρώπου, γιατί όταν επηρεάζεσαι κάτω από μια τέτοια ενέργεια, είναι φοβισμένος αυτός ο άνθρωπος και δεν ξέρει καν και τι φοβάται, να σου πω την αλήθεια. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι ότι πάμε δε στο μέλλον σου 10 πεντάκτηνα. Πολύ καλά επαγγελματικά. 3 ράβοι. Τα όνειρά μου, οι στόχοι μου, είναι η ώρα να τους βάλεις για να έρθει να ολοκληρωθεί οτιδήποτε ήταν κακό στη ζωή σου και να έρθει να ολοκληρωθεί η ατυχία και να έρθει η επιτυχία που για τον πλανήτη όλο, ειδικά τα 15-16 χρόνια, φτάσαμε τώρα, η γκαντεμιά ήταν σε ασύλληπτο σημείο. Τώρα λοιπόν λίγο, γι' αυτό και ασχολείστε όσο και περισσότεροι γίνεται, ασχολείστε λίγο με τις ενέργειες αυτές. Αυτές τις ενέργειες δεν έχουν να κάνουν μόνο με το αν θα γυρίσει ο Θανάσης πίσω ή όχι. Έχουν να κάνουν για να καταλάβεις ότι πολεμάμε λίγο κάτι πιο διαφορετικό. Δηλαδή πολεμάμε face to face την κακή ενέργεια. Το ότι σου δίνεται αυτή η ευκαιρία να πολεμήσεις την κακή ενέργεια και να βοηθήσεις ενεργειακά εσένα, τους γύρω σου, τον πλανήτη όλο, να ξέρεις ότι είναι όταν θα το καταφέρεις, όταν θα καταφέρεις να διώξεις αρχικά το δικό σου θυμό και τη δική σου ζήλια, είναι μια πάρα πολύ καλή ενέργεια προς το σύμπαν. Είναι η απάντηση προς το κακό. Το κάνουμε πρώτα από τον εαυτό μας, κινούμαστε, παίρνουμε την κατάσταση στα χέρια μας, στη δική μας ζωή και κλείνουμε οτιδήποτε μας ταλαιπώρησε, ξαναλέω, τα τελευταία 15-16 χρόνια τόσο πολύ. Βίκη, καλησπέρα. Και καληνύχτα θα πω, Βίκη μου, γιατί ήρθε στη στιγμή που εγώ κλείνω το άνοιγμα. Χαίρομαι που το λες, Ευαγγελία, γιατί είσαι από το άτομα που έχεις αντιληφθεί. Όχι ότι οι άλλοι δεν έχουν αντιληφθεί, αν είναι δυνατόν. Απλά κάποιοι εδώ στην παρέα μας είναι καινούργοι και δεν το ξέρουν, γι' αυτό και το τονίζω. Και δεν το εξηγώ για αυτούς που ξέρουν. Το εξηγώ για αυτούς που δεν ξέρουν τι ακριβώς παλεύουμε αυτή τη στιγμή. Παλεύουμε μια κακή ενέργεια.
δεν ξέρω να την ονομάσω, ονόμασε την όπως θέλεις, εγώ θα πω κακό. Το θέμα είναι αυτό το κακό στην ανθρώπινη μορφή έχει να κάνει, είπαμε, με την κακία ζήλια, τη γλωσσοφαγιά και την αρνητική ενέργεια που έχει ο ένας με τον άλλον στον πλανήτη. Αυτό πρέπει να φύγει. Αυτό παλεύουμε. Όσο πιο γρήγορα το καταλάβουμε και είπαμε ξεκινάμε πρώτα από το μέσα μας. Αυτή είναι η δύναμη που κάνεις, οι φόβοι μας, τους προσπερνάς και πάμε να ολοκληρωθεί λοιπόν όλο αυτό και εύχομαι να ολοκληρωθεί σε όσο περισσότερο κόσμο γίνεται. Ευχαριστώ τους επόπτες, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ όλους έναν προς έναν πάρα πολύ. Ευχαριστώ που είστε στην παρέα. Μου άρεσε που σας άρεσαν και οι κάρτες που πήραμε, που είπαμε έχουμε να βγάλουμε ιστορίες. Να δούμε. Όμως μας έδωσαν μια γερή ενέργεια, καλής ενέργειας, ευτυχώς. Και τώρα πρώτα ο Θεός την Πέμπτη. Φιλάκια πολλά, να προσέχετε πάντα τον δικό σας εαυτό. Δεν είναι εγωισμός να αγαπάμε τον εαυτό μας. Είναι ότι τον αγαπάμε, τον στηρίζουμε για να έχουμε δύναμη να στηρίζουμε τους υπόλοιπους. Φιλάκια πολλά, να προσέχετε.